Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην πρώτη εκπομπή του δευτέρου πήγα να πω, εντάξει και τα δύο περνάνε, κύκλου του Πόντκιστρα. 19. Έλα, κάποιοι συνήθειες. Κορυφαία στιγμή. Ναι, δεν ξεχνιούνται κάποιες συνήθειες. Και σήμερα έχουμε εκλεκτό, αγαπημένο, καλεσμένο, θέλαμε από πέρσι να το φέρουμε, δεν το ξέρεις εσύ, το ξέρουμε εμείς όμως. Χρήστο Καλιοτζίδη, χειροκροτήστε και εσείς από εκεί που βλέπετε. Γεια σας παιδιά. Να κάνουμε ατμόσφαιρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και χαίρομαι πολύ που είμαστε έτσι εδώ μια παρέα και θα τα πούμε όμορφα. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Να πούμε ότι ο Χρήστος βρίσκεται εδώ γιατί σήμερα, εσείς θα το δείτε βέβαια αργότερα. Ναι, μην πάτε την ημέρα που θα το δείτε, δεν θα βρείτε κανέναν. Αλλά να βάλετε να τους ακούσετε. Σήμερα βρίσκεται εδώ μαζί με την μπάντα του, με το σχήμα του, την πρώτη ύλη, γιατί θα παίξουν στο ποντιακό πανηγύρι του Συλλόγου Ποντίων Κορυδαλού. Και με αφορμή αυτό να μας πεις λίγα λόγια για το σχήμα. Δηλαδή, τι είναι αυτό το σχήμα, πώς προέκυψε αυτό το σχήμα, το όνομα. Τι σημαίνει το όνομα. Με πρόλαβες. Εγώ για το όνομα θέλω. Το πρώτη ύλη καταρχάς ξεκίνησε σαν μια ιδέα που είχαμε με τον Χρήστο τον Ασλανίδη. Δική μου ιδέα, με τον Χρήστο είμαστε και γείτονες, μένουμε κοντά, ας πούμε, εκεί στο Ρεόκαστρο στη Θεσσαλονίκη. Ήταν μια ιδέα λίγο πριν την πρώτη καραντίνα, ένα καλοκαίρι πριν την καραντίνα, τον COVID, στην οποία είπαμε να ηχογραφήσουμε κάποιους σκοπούς, τους οποίους είχα εγώ, είτε από εκτελέσεις είτε στα αυτιά μου, από βιώματα στο χωριό και από τον πατέρα μου κλπ. Δεν είχαν βγει ποτέ ή κάποιοι είχαν βγει σαν παραλλαγές και είπαμε να τα κάνουμε μια ηχογράφηση έτσι λίρα νταούλη φωνή. Γιατί έλειπε, θεώρησα γενικά εκείνη την περίοδο αυτό το στοιχείο. Και το πρώτο που ήρθε πολύ εύκολα ήταν το πρώτη ύλη. Με την έννοια πια ότι παίρνουμε τη μαγιά, την πρώτη ύλη, το χώμα ας πούμε, από κάτι το οποίο υπάρχει πολλά χρόνια πριν από εμάς και το πλάθουμε με έναν τρόπο δικό μας σε μια σημερινή εποχή. Ακόμα και αν παίζουμε τα κλασικά όργανα όπως η λύρα, του νταούλη κλπ. Οπότε ηχογραφήθηκαν εκείνα τα κομμάτια που είναι μέσα το μάλι του Θεόφιλου που ίσως κάποιοι έχουν ακούσει, η σέρα του Κοφόγλη και κάποια άλλα κλπ. Και σε δεύτερη φάση, μέσα στην καραντίνα, αποφάσισα ουσιαστικά αυτό το πρώτη ύλη σε σημερινή μορφή να το πάμε ένα βήμα παρακάτω και να γίνει όντως το σήμερα. Οπότε προσθέθηκαν στην μπάντα, στη διάδα που είχαμε, ο Νίκος ο Σιδηρόπουλος με το λαούτο και ο Γιάννης ο Καμπάς με τη φλογέρα και το αγγείο. Όργανα φυσικά τα οποία θεώρησα ότι μπορούν να βοηθήσουν και να αγκαλιάσουν ακόμα καλύτερα τον φυσικό ήχο που ήδη είχαμε και παίζαμε, ούτως ώστε να βγει κάτι πιο ολοκληρωμένο και κάτι πιο συμπαγές και έντονο αισθητικά και οπτικά και ακουστικά στο πανηγύρι και στο γλέντι, που γενικά έχει συνηθίσει ο κόσμος σε κάτι πολύ φόρτε ας πούμε. Ναι. Οπότε θέλαμε να το υποστηρίξουμε με έναν τρόπο δικό μας, χωρίς να φύγουμε ωστόσο από το φυσικό ήχο στον οποίο πρέσβευα και εγώ σαν Χρήστος και ο Χρήστος σαν νταουλτζής και γιος του Παναγιώτη του Ασλανίδη κλπ. Οπότε έτσι γεννήθηκε αυτή η ιδέα και δόξα τω Θεώ έχουμε φτιάξει πρώτα απ' όλα ένα καταπληκτικό παρεάκι που περνάμε πολύ ωραία μεταξύ μας. Παίζουμε τη μουσική που μας αρέσει, όπως μας αρέσει και έχει και την απήχησή του στον κόσμο και γενικότερα θεωρώ ότι μακροπρόθεσμα θα φέρει και άλλα πράγματα πίσω. Μακάρι να πάει και ακόμα καλύτερα, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Αλλά αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι το εξής. Προέκυψε σαν παρέα πιστεύεις ή σαν δική σου επιθυμία να παρέμβεις δυναμικά κάπως έτσι στο χώρο λόγω αυτού που είπες ότι έφτιαξε ένα σχήμα με φυσικά όργανα, δηλαδή ενώ έχουμε δει να επικρατεί ας πούμε ένας διαφορετικός ήχος, να το πω έτσι, με τύμπανα, με πλήκτρα, λίγο πιο ηλεκτρονικός τέλος πάντων. Γιατί δεν έκανες π.χ. ένα σχήμα με τύμπανα ή πλήκτρα? Καταρχάς αυτό προέκυψε σαν δική μου μουσική αμηχανία και ανησυχία με την έννοια πια ότι θέλω με κάποιο τρόπο να έρθω στο σήμερα με έναν ήχο ο οποίος να εκφράζει εμένα πρώτα απ' όλα. Καλώς ή κακώς τα βιώματα τα δικά μου είναι αυτά που είναι μέσα από την οικογένειά μου, οπότε παρόλο που, και ας ακουστεί λίγο αιρετικό αυτό, θεωρώ ότι το αρμόνιο έχει γίνει παράδοση στον ποντιακό χώρο. Έτσι είναι, κακά τα ψέματα. Υπάρχει από τη δεκαετία του 70 στα μαγαζιά και στην νυχτερινή ζωή της ποντιακής μουσικής σκηνής, αν μπορούμε να το πούμε, όπως και τα τύμπανα, τα οποία δεν υπήρχε νταούλη συνοδευτικό όργανο. Τύμπανα και με μπογκάκια παίζανε, ακόμα και σε ηχογραφίες που είναι ο Γόγος μέσα και πολλοί άλλοι, ας πούμε, και ο Χρήσανθος. Ωστόσο, θεώρησα ότι θέλω να φτιάξω έναν ήχο με τον οποίο να μπορώ να παίζω στα γλέντια, να γλεντάει ο κόσμος, να νιώθει την ένταση και τον παλμό στο στομάχι του που λέμε, χωρίς αυτό να είναι μπότα από τύμπανα
ή ηλεκτρονικό μπάσο, γιατί δεν έχουμε και μπασίστες φυσικούς. Έτσι. Οπότε μπήκα στη διαδικασία αυτή. Ο Νίκος έχει το πολύ θετικό στο λαό του ότι έχει μια μπάσα χορδή, η οποία καλύπτει αυτή την ηχητική περιοχή, χωρίς να χάνουμε κάτι. Το νταούλι που έχει ο Χρήστος κατασκευαστικά είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε, γιατί έχει ένα κικ το οποίο δεν είναι εκείνο το πλαδαρό από το δερμάτινο νταούλι που πολλές φορές χάνεται, ας πούμε, μέσα στο γλέντι. Είναι σφιχτό και έχει την αίσθηση ότι είναι μπότα από τύμπανα, αλλά είναι νταούλι ο ήχος του καθαρά. Ήρθε και ο Γιάννης, ο οποίος προσέθεσε μελωδία, στην ήδη υπάρχουσα μελωδία της λύρας. Οπότε όλο αυτό το πράγμα έδεσε. Με τα παιδιά, εκτός του Γιάννη που γνωριστήκαμε μετέπειτα, έχουμε επαφές χρόνια πολλά. Με τον Νίκο ήμασταν φοιτητές από την Άρτα ακόμα μαζί. Οπότε όλο αυτό το πράγμα ήρθε και έδεσε και κατάφερα εγώ να φτιάξω τον ήχο που ήθελα στα αυτιά μου, σε επίπεδο γλεντιού, σε επίπεδο πανηγυριού, που κακά τα ψέματα, με αυτό ζούμε, με αυτό γαλοχηθήκαμε και με αυτό μάθαμε από μικρά παιδιά στον ποντιακό χώρο. Οπότε κάπως έτσι προέκυψε όλο αυτό. Θεώρησε ότι είναι και λίγο στοίχημα το γεγονός, αυτό που είπες, που είναι πολύ σωστό, το ότι έχει καθιερωθεί χρόνια πλέον τώρα ο ηλεκτρονικός ήχος. Δεν το βλέπω έτσι. Το να έρχεσαι εσύ και να επαναφέρεις στο γλέντι τον φυσικό ήχο. Κοίταξε, δεν το βλέπω έτσι. Στοίχημα ήταν το λαούτο. Γιατί είναι αυτό το οποίο, παρόλο που υπήρχε στη δισκογραφία, πρώτος ο πατέρας μου το βάλε σε δισκογραφία τις αρχές της δεκαετίας του 90, ήταν στοίχημα για το ότι ναι, μεν δεν θέλουν οι παραδοσιακοί τα πλήκτρα, αλλά δεν θέλουν και τα λαούτα πολλές φορές. Έπειτα δεν υπάρχουν και πολλοί λαουτιέριδες να το υποστηρίξουν αυτό το πράγμα. Καλά που είστε εσείς, κάνας 2-3 ας πούμε, και λίγο έτσι αρχίζει και παίρνει ροή όλο αυτό το πράγμα. Αλλά δεν το βλέπω σαν στοίχημα, δηλαδή με την έννοια της κατακραυγής ή του δακτυλοδεικτούμενου, ας πούμε. Ίσα-ίσα το βλέπω ως τη διαφορά στο χώρο. Δηλαδή από εκεί που έχουν συνηθίσει όλοι σε έναν ήχο, ο οποίος είναι αυτός συγκεκριμένος και κακά τα ψέματα, πολλές φορές κακοπεγμένος, προτιμώ να παρουσιάσω κάτι το οποίο θα εκφράζει εμένα, θα είναι ο Χρήστος, θα εκφράζει και τα παιδιά που παίζουμε παρέα και περνάνε και αυτοί καλά, και σίγουρα έχει και κοινό μεγάλο το οποίο έχει μάθει να ακούει ποντιακά με φυσικό ήχο. Δεν είναι όλοι δηλαδή στα τύμπανα και τα πλήκτρα κλπ. Ίσα-ίσα. Και νομίζω ότι ίσως δίνουμε και ένα δρόμο διαφυγής σε αυτούς τους ανθρώπους που περιμένουν να ακούσουν ναι, μεν παραδοσιακή ποντιακή μουσική, με πρωταγωνιστή τη λύρα και τη φωνή, αλλά κάπως πιο στο σήμερα, χωρίς να υστερεί συγκριτικά με όλα τα υπόλοιπα. Και λίγο πολύ νομίζω ότι το έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, επειδή είπες ότι τα βιώματά σου έπαιξαν πολύ μεγάλο ρόλο στο να φτιάξεις αυτό το σχήμα, να κάνω την πιο κοινότυπη ερώτηση που υπάρχει, που ο Χάρης με όλο με κράζει, ναι, για αυτή, ότι την κάνω πάντα εγώ. Να μας πεις πώς ξεκίνησες με τη μουσική και αν όντως, κατά πόσο αυτά τα βιώματα τέλος πάντων που είχες σε επηρέασαν, κατάγεσαι και από μουσική οικογένεια. Τον πατέρα σου όλοι τον γνωρίζουμε, ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης. Ναι. Μια πολύ μεγάλη, ας πούμε, προσωπικότητα στον χώρο της ποντιακής μουσικής, που έχει αφήσει το δικό του στίγμα. Πώς ξεκίνησες, πώς προέκυψε η ενασχόληση με τη μουσική? Τα βήματά μου με τη μουσική ξεκίνησαν εδώ λίγα χιλιόμετρα παρακάτω στη Ματζαγριωτάκη, στην Καλιθέα, όπου μέναμε. Παραπάνω, όχι παρακάτω, από εκεί. Λάθος. Τι να κάνουμε με τον προσανατολισμό εδώ κάτω. Τέλος πάντων, στη Ματζαγριωτάκη. Εύκολα. Ο οφαλός της γης για τους πόντιους της Αθήνας. Τέλος πάντων, όπου ο πατέρας μου είχε τη σχολή του για πάρα πολλά χρόνια. Εκεί ήταν η πρώτη σχολή που δημιούργησε το 1985. Είχε έναν μαθητή, ο οποίος ήταν μικρός σε ηλικία, μεγαλύτερος από μένα, και του έφτιαχνε νότες, αλλά δεν θυμάμαι καν ποιο ήταν το παιδί και πώς λεγόταν. Του έφτιαχνε νότες και τις αντιστοιχούσε με κάποιο ζωάκι, ας πούμε. Ότι το σόλ, ας πούμε, είναι ο ελέφαντας, το λα είναι ο κροκόδιλος, και του κολλούσε αυτοκόλλητα. Και εγώ το είδα και ενθουσιάστηκα. Ήμουνα στα νήπια τότε. Και λέω, θέλω κι εγώ τέτοιο. Μου λέει, σε βάλω. Και με έβαζε ασκήσεις τέτοιες στο πεντάγραμμο, έτσι ξεκίνησε. Και μετά μου έφερε για δασκάλα την κυρία Βέρα Γιαούπη, αν θυμάμαι καλά, το επώνυμό της. Ο μπασκί μου άντρας της έπαιζε τσέλο, τότε με τον πατέρα μου κάναν πολλά πράγματα μαζί. Και αυτοί μέναν εκεί στην Καλιθέα, κοντά στο Σονίδι του καφενείο, για όσους είναι από εδώ και ξέρουν. Και την έφερε και μου έκανε πιάνο. Είχα το ταλέντο, ρε παιδί μου, κλπ. Και έτυχε εκείνο το διάστημα να βγει το σόλο το TIC. Το 1994, αν θυμάμαι καλά, βγήκε. Λίγο πιο μετά, εγώ τότε ήμουνα 4. Μικρός. Ναι, το 93 είμαι εγώ. Ναι. Το 98, ας πούμε, που ήταν στα ντουζένια του τότε το σόλο, το TIC γενικότερα, και είχε μπει και ο στίχος ήδη στο δίσκο που έκανε ο πατέρας μου με τον κόρο κλπ. Το βάζει η μάνα μου στο ραδιόφωνο, με κασέτα τότε, ας πούμε, στο κασετόφωνο, και εγώ καθόμουν στην πολυθρόνα και άκουγα. Και μια μέρα μου έφερε ο πατέρας μου μια λύρα του Γρηγόρη του Σαλγατίδη, του αείμνηστου, που τον χάσαμε πρόσφατα.
3 τετάρτων, μια μικρούλα, ένα ζυλάκι και με εκείνο καθόμουν και σκάλιζα πάνω από αυτό που άκουγα κάνοντας ότι παίζω, ας πούμε. Το θυμάμαι σαν εικόνα. Αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή με τη μουσική και κάπως έτσι ξεκίνησε. Βέβαια το πώς εξελίχθηκε στη σχέση με τον πατέρα μου μαθητή δασκάλου είναι μια θλιβερή ιστορία, αλλά λίγο πολύ τα πρώτα βήματα κάπως έτσι. Δάσκαλος ήταν ο πατέρας σου? Όχι. Όπα. Κατηγορηματικά το λέω. Όπα. Και θα κάνω μία δήλωση Είδηση, εδώ. αυτό ήταν ένα ντροπή. Θα Να κάνω πει από μία. κάτω. Εντάξει, όχι με αστερίσκο βέβαια, αλλά θα κάνω μία δήλωση η οποία θέλω να καταγραφεί. Αυτός ο οποίος με βοήθησε πάρα πολύ στο να πιάσω όργανο και να κάνω το βήμα παραπάνω, να ξεμπουκώσω ουσιαστικά, ήταν ο Γιώργος ο Μωυσιάδης, καλή του ώρα, με τον οποίο η οικογένειά μας έχουν πολλά χρόνια φιλία. Ήταν μαθητής του πατέρα μου, ενεργός τότε. Και πήγαινα κάθε απόγευμα στο σπίτι του και καθόμασταν και παίζαμε παρέα. Ο πατέρας μου γενικότερα και το χρόνο δεν είχε και το κουράγιο και πολλές φορές μου έλεγε όταν πήγαινα στο μάθημα από νωρίς, ας πούμε, τελευταίο θα σε κάνω. Το τελευταίο ήταν από το 1 η ώρα το μεσημέρι, 11 η ώρα τη νύχτα, ας πούμε. Πού κουράγιο, άστο την άλλη φορά, δεν γινότανε ποτέ. Οπότε ο Γιώργος με βοήθησε πάρα πολύ εκείνο το διάστημα, ώσπου λίγο ξεψάρωσα και έμπαινα στα μαθήματα με το έτσι θέλω, σε άλλους μαθητές. Είχα ένα κασετόφωνο δικό μου, ηχογραφούσα το μάθημα. Έβγαζα φωτοτυπία την παρτούρα στους ακρίτες του Πόντου Σταυρούπολης τότε και έπαιρνα ό,τι μαθήματα κάναν όλοι σε μια μέρα. Ουσιαστικά εγώ τα έπαιρνα μόνος μου και τα έκανα στο σπίτι. Με τον πατέρα μου έτσι απέναντι έχουμε καθίσει 4-5 φορές για να μου δείξει κάτι κλπ. Αλλά τώρα ο αστερίσκος που είπα, κακά τα ψέματα, όταν έχεις έναν τέτοιον άνθρωπο μέσα στο σπίτι δεν χρειάζεσαι μαθήματα. Ναι. Δηλαδή, αν το παιδί έχει αντίληψη και λίγο ταλέντο και έχει έφεση στη μουσική, για μένα ήταν ένα μάθημα ολόκληρη μου η ζωή, ας πούμε. Δεν χρειαζόταν εντέ και καλά να καθίσουμε σε 2 καρέκλες. Για να τα πούμε. Γιατί η επόμενη μου ερώτηση θα ήταν αν σκέφτηκες ποτέ να κάνεις μαθήματα, ας πούμε, με άλλο δάσκαλο. Αλλά αυτό όχι λόγω της αναζήτησης που μπορεί να είχες για κάτι διαφορετικό, λόγω της σχέσης της οικογενειακής. Κοίτα, θα σου πω πως εγώ προσωπικά θεωρώ δάσκαλό μου οποιονδήποτε μου έχει δώσει υλικό και έχω κάτσει να τον μελετήσω. Δηλαδή, αν ανοίξω εγώ τώρα το YouTube και θέλω, ας πούμε, να μελετήσω Κουγιουντζίδη, υπάρχουν άπειρες ηχογραφήσεις που τον λατρεύω κιόλας. Ναι. Να κάτσω και να τον μελετήσω ώρες ατελείωτες. Μπορεί να μην έκατσα μαζί του και να πάρω τις συνήθειές του, όπως κάνουν σε άλλες παραδόσεις της Ανατολής, ας πούμε, ότι πάνε ζουνε με το δάσκαλο στο σπίτι, μαγειρεύουν, τρώνε μαζί, κοιμούνται μαζί, το πρωί μάθημα κλπ. Και ξέρω εγώ, για να νιώσουν την ένταση του δασκάλου. Αλλά αυτόν τον άνθρωπο τον έχω μελετήσει π.χ. 20 ώρες καθαρή μουσική. Δεν θα τον θεωρήσω ότι άτυπα, έστω και διαδικτυακά, έστω και από απόσταση, είναι δάσκαλός μου. Οπότε θεωρώ ότι είναι λίγο παροχημένο αυτό. Στην εποχή που ζούμε, που υπάρχει τόση πληροφορία ελεύθερη, δεν υπάρχει ούτε το αυτοδίδακτος, ούτε το πήγα σε ένα δάσκαλο. Οπότε, εντάξει, προφανώς έχω κάποια πράγματα με τα οποία και κάποιους δασκάλους και στο βιολί, ας πούμε, όταν ήμουν στο προπτυχιακό, με τους οποίους έχω πολύ στενή επαφή και έκατσα περισσότερες ώρες μαζί τους. Αλλά από εκεί και έπειτα θεωρώ δάσκαλό μου οποιονδήποτε μου έχει προσφέρει από το υλικό που υπάρχει και έχει μείνει, ας πούμε, για να το ακούσω εγώ σήμερα. Πότε θεώρησες ότι θέλω να γίνω μουσικός στη ζωή μου? Εγώ ποδοσφαιριστής θέλω να γίνω. Και εγώ, το ομολογώ. Και εγώ και ο πατέρας μου ποδοσφαιριστής θέλω να γίνω. Αλλά τέλος πάντων, μια πολύ μεγάλη ιστορία. Όντως πήγαινα προς τα εκεί. Ήμουνα στον ΠΑΟΚ, στις ακαδημίες του ΠΑΟΚ, ναι, μέχρι και την ΚΑΠΑ 17. Φουρνιά τότε με Πέλκα, Σταφυλίδη, Κάτσε, με όλους αυτούς. Τότε ήμασταν μια γενιά το 93. Τι θέση έπαιζες? Δεξί χαφ. Ωραία, και τότε ήταν σαν του Ζένια του και το 4-4-2. Ναι. Και τέλος πάντων μετά πήγα στη δεύτερη ομάδα της Καβάλας, στον ΑΟΚ. Ναι. Έκανα προπονήσεις και με την πρώτη ομάδα, κάποιες λίγες αυτά. Έτσι είχε πάρει μια ροή. Χτύπησα. Τέλος πάντων, μετά με κατεβάσαν στην τρίτη ομάδα, ξανά στη δεύτερη. Και κάποια φάση είχε έρθει μια μεταγραφή. Τώρα αυτό δεν το ξέρει, λίγοι το ξέρουν. Είχε έρθει ένας μάνατζερ ο οποίος πρότεινε να με στείλει στην Εσπανιόλ τότε. Και δεν έγινε ποτέ αυτή η μεταγραφή για πολλούς λόγους, τους οποίους δεν χρειάζεται να αναλύσουμε τώρα. Ήταν πολύ στενάχωρο για μένα κοινό, δηλαδή με έριξε από τα σύννεφα κυριολεκτικά. Είχα δώσει πανελλήνιες όμως και είχα δηλώσει μόνο στην Άρτα θέλω να πάω. Πουθενά άλλου, στο Λαϊκής και Παραδοσιακής Μουσικής. Και είπα: αν θα μπω εκεί, θα ασχοληθώ με τη μουσική. Αν δεν μπω εκεί, υπήρχαν ομάδες τότε που θέλαν να με πάρουν δανεικό από την Καβάλα, να πάω σε άλλες δεύτερες ομάδες Super League τότε κλπ. Οπότε έτσι τελικά μπήκα στην Άρτα και από εκεί πήρα το δρόμο του καθαρά μουσική. Τέλος όλα τα υπόλοιπα. Αλλά μέχρι τότε πιο πολύ επικρατούσε το να παίξω μπάλα. Τώρα λοιπόν παίζεις μπάλα. Ναι, και δεν το μετανιώνω. Ναι. Και δεν το μετανιώνω. Ναι, ρε φίλε. Κανονικά. Ή αγνός στρατιώτου ή ελπίδος. Διάλεξε και πάρε. Δεν έχει.
Αφού το έστρωσες τόσο ωραία, τώρα πες μας για το πέρασμά σου από το πρώην ΤΕΙ της Άρτας. Δηλαδή, Ναι. τι πήρες από εκεί, τι κέρδισες διαφορετικό, γιατί εσύ κουβαλάς και μια παράδοση και από τον πατέρα σου και από την περιοχή σου, που είναι πολύ ισχυρή ακόμα, έτσι. Οπότε πας στο ΤΕΙ, το πρώην ΤΕΙ, έτσι μην παρεξηγηθούμε. Ναι, ναι. Συμφοιτητές. Πλέον Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Ναι. Σωστά. Και τι παίρνεις από εκεί. Η Άρτα για μένα, όχι σαν πόλη, αλλά το τμήμα προφανώς, ήταν ο μεγαλύτερος σταθμός της ζωής μου μέχρι τώρα. Δηλαδή θεωρώ ότι θα ήμουν εντελώς διαφορετικός και σαν άνθρωπος και σαν μουσικός, αν δεν περνούσα από εκεί. Και ειλικρινά σας το λέω με πλήρη επίγνωση, 100 φορές να γυρνούσα το χρόνο πίσω, 100 φορές θα πήγαινα σε εκείνο το τμήμα. Ακόμα και αν ερχόταν η μεταγραφή από την Ισπανία. 99. Κόψε μία. Τέλος πάντων, ήταν πραγματικά θεωρώ η καλύτερη επιλογή που μπορούσα να κάνω, γιατί κυριολεκτικά άνοιξαν τα μάτια μου, διεύρυνα τους ορίζοντές μου, γνώρισα ανθρώπους, γνώρισα μουσικούς, έτυχε να είμαι και σε μια φουρνιά φοιτητών και καθηγητών που ήταν όλοι φανταστικοί παίκτες. Δηλαδή είχαμε τρομερούς παίκτες και σε επίπεδο καθηγητών και σε επίπεδο φοιτητών τότε, οπότε το επίπεδο ήταν ήδη υψηλό και ουσιαστικά όλο αυτό λειτουργήσε ευεργετικά για μένα από ένα σημείο και μετά. Να σημειώσω σε αυτό ότι μπήκα με ποντιακή λίρα και στο δεύτερο εξάμηνο πήγα στη γραμματεία και τους είπα: ο καθηγητής που έχετε στη λίρα είναι απαράδεκτος. Θέλω να αλλάξω όργανο. Ήταν ο πατέρας μου καθηγητής. γιατί έμπαινα στο τμήμα. Αυτό σαν ποντιακό ανέκδοτο. Είναι πραγματικότητα. Όπως όλα τα ανέκδοτα που βγαίνουν από τη ζωή. Γελούσαν στη γραμματεία προφανώς. Έμπαινα στην αίθουσα, ήταν ομαδικό το μάθημα και προφανώς επειδή είχε άλλο κόσμο να ασχοληθεί, εμένα μ' άφηνε σε μια άκρη. Έπαιζα κιόλας, δεν είχα δηλαδή χαμηλό επίπεδο. Οπότε αφιέρωνε χρόνο περισσότερο στους άλλους. Λέω: δεν θα τη βγάλουμε έτσι, λέω, τη σχολή, δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε πήγα, έδωσα κατατακτήρες, μπήκα στο βιολί και κάπως έτσι, ας πούμε, πήρε ροή όλο αυτό το πράγμα. Ωραία. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω για το ΤΕΙ, το πρώην ΤΕΙ μάλλον, ότι ακούμε ρε παιδί μου ότι χρόνια τώρα, ας πούμε, εγώ προσωπικά και από φίλους και από γνωστούς, ότι υπάρχουν προβλήματα κάποια οργανωτικά, ας πούμε, κάποια προβλήματα λειτουργίας, δεν υπάρχουν καθηγητές. Εσύ, έχοντας περάσει και σαν φοιτητής και σαν καθηγητής, τώρα πρόσφατα, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια, θέλω να μας πεις τη δική σου οπτική, κατά πόσο ισχύουν αυτές οι φήμες, τι γίνεται τέλος πάντων εκεί πέρα. Προφανώς και ισχύουν. Ίσχυαν ή θα συνεχίσουν να ισχύουν, όπως ισχύουν και για τα περισσότερα πανεπιστήμια της Ελλάδας. Μην κρυφόμαστε τώρα πίσω από το δάχτυλό μας. Τα πιο πολλά δεν είναι πανδρομένα, δεν έχουν δηλαδή ούτε καθηγητές, ούτε υλικό, ούτε αίθουσες, ούτε εξοπλισμό, ούτε τίποτα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει το συγκεκριμένο τμήμα, και σας το λέω αληθινά γιατί πήγα και σαν φοιτητής και σαν καθηγητής εκεί πέρα, είναι το ότι βρίσκεται στην Άρτα. Αν αυτό το τμήμα βρισκόταν στο κέντρο της Ελλάδας κάπου πιο προσβάσιμα, π.χ. στη Λάρισα ή στο Βόλο, δεν λέω για Θεσσαλονίκη και Αθήνα που είναι το προφανές, αλλά να ήταν κάπου που είναι πιο εύκολα προσβάσιμο από κάθε περιοχή. Πλέον με την Ιόνια επίσης είναι προσβάσιμο, αλλά είναι στην άκρη της Ελλάδας, ρε φίλε. Ισχύει. Θα ήταν από τα πιο περιζήτητα τμήματα της Ευρώπης, θεωρώ. Γιατί το πρόγραμμα σπουδών που είχε και τότε που ήμουν εγώ σαν φοιτητής και τώρα που το έζησα σαν καθηγητής με την πανεπιστημιοποίηση, παρόλο που δεν είμαι εκεί πλέον, ξέρω τι ροή πήρε, είναι φανταστικό. Δηλαδή είναι τόσο πλήρες σε όλους τους τομείς που δεν υστερεί σε τίποτα και έχει περάσει και από αξιολογήσεις και από πανεπιστήμια της Αμερικής και από επιτροπές και πήρε πολύ μεγάλη βαθμολογία. Το θυμάμαι τότε σαν φοιτητής ακόμα που ήμουνα. Απλά το πρόβλημά του είναι ότι είναι στην Άρτα. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν σου δίνουν και πολύ σημασία γενικότερα. Και η Πριτανία δεν σου δίνει πολύ μεγάλη σημασία γιατί είναι το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, το οποίο έχει τεράστιες σχολές τώρα, παιδαγωγικά, ψυχολογίες, 1002 ας πούμε, που είναι στα Γιάννενα όλα. Και εσύ είσαι μια καημένη μουσική, ας πούμε, στην Άρτα και προσπαθείς κάπως να νιώσεις ένα σώμα με όλο αυτό. Είναι δύσκολη η απόσταση αυτή, όσο και να φαίνεται μικρή λεπτομέρεια. Οπότε θεωρώ ότι χάνει περισσότερο εκεί το τμήμα αυτό. Παρ' όλα αυτά, πορεύονται. Όπως πορεύονται όλα τα τμήματα και λίγο πολύ παντού υπάρχουν προβλήματα. Ναι. Να το ξέρετε αυτό. Δηλαδή και μετά που βρέθηκα στο ΠΑΜΑΚ σαν μεταπτυχιακός, ναι, μεν είναι πολύ πιο οργανωμένα τα πράγματα γιατί είναι από τα πιο ιστορικά πανεπιστήμια, ας πούμε, της Βόρειας Ελλάδας. Παρ' όλα αυτά και εκεί υπήρχαν κατά καιρούς και θα υπάρχουν θέματα λογικά. Μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε και εμείς που είμαστε στο ΕΚΠΑ. Οπότε, εντάξει, ψέματα δεν λέω τουλάχιστον. Εντάξει. Ναι. Αλλά αυτό το τρώει αυτό το τμήμα. Αν ήταν κάπου πιο εύκολο, πιο προσβάσιμο, πιο κοντά σε έναν μεγάλο αστικό κύκλο, ας πούμε, αστικό κέντρο, θα ήταν καλύτερα. Βέβαια, έχω και τον αντίλογο, αν μου επιτρέπεις, από φίλους που είναι πάνω και σπουδάζουν και ασχολούνται πιο πολύ με το επιρρότικο στοιχείο.
για αυτούς που ασχολούνται με την υπηρώτικη, ας πούμε, παράδοση, μου έχουν πει ότι τους βοηθάει πάρα πολύ. Τι σου λέω εγώ ότι γλίτωσα εκεί πέρα, βρήκα τη ζωή μου. 4 χρόνια όσο ήμουν φοιτητής, δούλευα σαν βιολιστής στο Πογόνι, στο Ζαγόρι, στα Γιάννενα. Ναι, κανονικά, με ορχήστρες τοπικές. Έχω ρίξει σκάψιμο και τσουγκράνα εκεί στα βιολιά, γιατί ξέρεις όλο το βράδυ το ίδιο πράγμα παίζει με τα βιολιά και δεν έχει κάτι. Ακριβώς, να, αυτό. Ώρες ατελείωτες. Ήταν μεγάλο σχολείο για μένα. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος έχει ενδιαφέρον, ειδικά για το συγκεκριμένο ιδίωμα, δεν αφήναμε πανηγύρι για πανηγύρι, ρε φίλε. Ναι. Τότε εμείς βλέπαμε στα ξεκινήματά τους τον Τζίκο με τον Καψάλη που είχαν γίνει τοπικά εκεί, Άρτα, Αγρίνιο, Γιάννενα, τα hot ονόματα. Αλλά από εκεί και έξω ήταν, ξέρεις, πιο περιορισμένοι. Στα Γρήμια ακόμα τραγουδούσαν τότε στην Αθήνα, είχαν πρωτοκατέβει. Ναι. Και εμείς ήμασταν οι φαν, τρέχαμε από πίσω, ξέρεις, κάθε Παρασκευό Σαββατοκύριακο. Και σε άλλους φυσικά τοπικούς και μη. Ήταν μεγάλο σχολείο, πολύ μεγάλο σχολείο. Λοιπόν, αν ήσουν εσύ υπουργός για μια μέρα, τι θα άλλαζες στην Άρτα, που φαντάζομαι ότι θα ήταν να της αλλάξει μέρος. Όχι, δεν θα το έκανα. Και στα υπόλοιπα μουσικά πανεπιστήμια. Δεν θα τα άλλαζα μέρος, γιατί αυτό που θα έκανα θεωρώ ότι θα ήταν λίγο πιο δραστικό από αυτό. Θα τα γέμιζα καθηγητές μόνιμους. Δηλαδή, δεν νοείται όποιο τμήμα και να είσαι, να μην έχεις μόνιμο διδακτικό προσωπικό σε όργανα. Φαντάσου τώρα να είσαι φοιτητής πρωτοετής, να μπαίνεις σε ένα εξάμηνο, δεύτερο εξάμηνο σε μια χρονιά μέσα να κάνεις με ένα καθηγητή και μετά να έρχεται στο τρίτο εξάμηνο ένας άλλος, ο οποίος έχει εκ διαμέτρου διαφορετική φιλοσοφία ή ακόμα και επίπεδο πολλές φορές. Ναι. Να έχεις κάποιον ο οποίος είναι Champions League και να σου φέρνουν κάποιον ο οποίος είναι καλός, αλλά είναι για μεσαία ομάδα της Super League, ας πούμε. Ναι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το πρώτο πράγμα που θα έκανα λοιπόν και μετά θα είχα παραιτηθεί να γλιτώσω. Από τη χώρα. Ναι, κανονικά. Θα ήταν να μπουν μόνιμοι καθηγητές σε όλα τα μουσικά πανεπιστήμια. Και όχι μόνο, αλλά για τα μουσικά μια φορά. Και με αυτό ασχολούμαστε. Ναι. Και εξοπλισμός. Και τα πάντα. Αίθουσες, κτίρια, εξοπλισμός και καθηγητές. Δεν ζητάει τίποτα κάποιος φοιτητής ο οποίος ασχολείται. Ναι, φαίνεται τόσο απλό και όμως δεν το έχεις. Ένας φοιτητής που πάει σε μουσικό πανεπιστήμιο αυτό θέλει. Δεν θέλει κάτι παραπάνω. Φτάνει και περισσεύει. Ναι. Ωραία. Επειδή το έστρωσες πριν πολύ επαγγελματικά ποδοσφαιρικά. Ναι. Έχεις τρώσει το χαλί τώρα. Τα έχεις τρώσει όλα. Ναι. Να μας πεις λίγο και από το ΠΑΜΑΚ που πέρασες, που έκανες το μεταπτυχιακό σου. Το οποίο εγώ το είδα πρόσφατα και στο YouTube. Όλο το recital ήταν εξαιρετικό. Ευχαριστώ. Και από εκεί βγήκε και το σχήμα, το Μακίφ. Όχι. Μάτσκα Ραντίφ. Μπράβο, ωραία. Δεν το έχουμε το. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να μας πεις εκεί τι διαφορετικό πήρες από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, από την Άρτα, και σαν παίχτης και σαν αντίληψη, δηλαδή αυτό το πτυχίο μεταπτυχιακό πόσο έχει τελικά αξία. Θεωρώ ότι δεν έχει καμία αξία ούτε το προπτυχιακό ούτε το μεταπτυχιακό της μουσικής αν στοχεύει στα επαγγελματικά δικαιώματα. Αγαπητοί φίλοι μουσικοί, και κοιτάω την κάμερα ευθεία και θα το πω αυτό το πράγμα. Εάν θέλετε να μπείτε σε μουσική σχολή για να γίνετε καθηγητές σε μουσικά σχολεία ή σε οδεία, μην πάτε. Σε μουσικές σχολές μπαίνουμε γιατί αγαπάμε τη μουσική πρωτίστως. Δεν μπαίνουμε για να βγούμε επαγγελματίες με άμεση αποκατάσταση επαγγελματική, ας πούμε. Ναι, είναι και αυτό προφανώς, αλλά δεν πρέπει να είναι το κριτήριο επιλογής μιας σχολής. Έτσι. Γιατί, παρένθεση, μπορεί να φας και τη θέση από κάποιον ο οποίος έχει μεγάλο έρωτα για τη μουσική. Ισχύει. Με το σύστημα των Πανελληνίων και τους εισακτέους πώς είναι κλπ. Κλείνει η παρένθεση. Απ' την Άρτα πήρα αυτά που πήρα και σας είπα πριν. Από το ΠΑΜΑΚ πήρα κάτι άλλο, γιατί είχαν περάσει ήδη αρκετά, περίπου 6 χρόνια από το προπτυχιακό στο μεταπτυχιακό, μπορεί και παραπάνω. Μπήκα σε μια διαδικασία στην οποία ενώ ένιωθα σταματημένος και βαλτωμένος και ήμουνα σε μια φάση στην οποία είχε μπλοκάρει το μυαλό μου από ιδέες και από εξέλιξη, μπήκα σε αυτό το μεταπτυχιακό πρόγραμμα, το οποίο μου έδωσε μια κλωτσιά και μ' άφησε να πάω παρακάτω, ας πούμε. Ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο είχα φανταστικούς συμφοιτητές, πολύ υψηλό επίπεδο παίξηματος. Είχαμε καθηγητές εξαιρετικούς και το πρόγραμμα ήταν πρόγραμμα ορχήστρας το μεταπτυχιακό. Τροπικές παραδόσεις της Μεσογείου και παλαιά μουσική. Πέσαμε στον COVID και στα lockdown. Ναι. Οπότε το ορχήστρα διαλύθηκε. Κάναμε περισσότερο διαδικτυακά. Θα το κάψω τώρα, θα το πω και κάποια μαθήματα στη Ζούλα μερικές φορές. Όλοι μαζί σε χώρους έτσι εκτός πανεπιστημίου, ας πούμε, βρισκόμασταν. Έσχος. Ναι, αλλά συνέβαινε. Δεν το ξανακάνετε. Τέλος πάντων. Ναι, επέμβει ο εισαγγελέας.
Κάναμε πολλά διαδικτυακά, αλλά ακόμα και έτσι ήταν τόσο καλά στημένο το πρόγραμμα που είχε εξαιρετική ροή. Πήρα πάρα πολλά πράγματα και στο τέλος του προγράμματος, όταν φτάσαμε στο διπλωματικό ρεσιτάλ, προέκυψε το Match Cardiff ως διπλωματική μου εργασία και ρεσιτάλ παράσταση, ας πούμε, για να πάρω πτυχίο, το μεταπτυχιακό. Και επειδή έδεσε τόσο καλά και παικτικά και στην παρέα που είχαμε με το Θωμά το Μελετέα στο Ούτι και το Γιάννη τον Γκρέκο στα Κρουστά, με το Γιάννη ήμασταν μαζί από την Άρτα ακόμα, αποφάσισα ότι μπορούμε να το στηρίξουμε αυτό και να το προτείνουμε σε 10, 15, 20 χώρους όσους μπορούμε να πάμε να παίξουμε σε κάποιο φεστιβάλ κλπ. Και ήταν μια εξαιρετική ιδέα για μένα, γιατί φάνηκε ότι απόδοσε, έπαιξα όπως ήθελα, κάναμε αυτά που θέλαμε, πήγαμε σε ωραία μέρη, με καλό κόσμο και απέδωσε τόσο όσο περίμενα. Επίσης να πω ότι το συγκεκριμένο recital, αυτό που είδες δηλαδή στο βίντεο, βγήκε και σε CD, το οποίο βγήκε μέσα στα 20 καλύτερα του Balkan Charts για το 2023. Μπράβο εσύ. Οπότε όλο αυτό το πράγμα φάνηκε ότι όντως είχε να δώσει και έδωσε. Που είναι για τους μακρόσυρτους σκοπούς της Ματσούκας. Αυτό είναι τώρα ο τίτλος. Ναι. Το Μάτσκα είναι η Ματσούκα προφανώς, από όπου είναι η καταγωγή του πατέρα μου κιόλας, από το χωριό Κοσμά. Το ραντίφ είναι μια μουσική φόρμα που χρησιμοποιείται στην περσική μουσική. Μπράβο, ναι, πες. Που έχει να κάνει τόσο με εκπαιδευτικούς σκοπούς, δηλαδή είσαι εσύ μαθητής μου, είμαι εγώ δάσκαλος και έχω φτιάξει το δικό μου ραντίφ, μια ροή συνθέσεων, αυτοσχεδιασμών, εναλλαγών σε τρόπους, δρόμους κλπ. Που εκφράζει μια εμένα. Σουίτα, ας πούμε, Που εκφράζει εμένα σαν δάσκαλο, γιατί ο κάθε δάσκαλος έχει τη δική του. Μα έμαθες πάνω στο δικό μου ραντίφ και από εκεί και μετά τραβάς το δρόμο σου. Και το χρησιμοποιούν και σε επίπεδο performing, ας πούμε. Οπότε τι έκανα, πήρα κάποιους μακρόσυρτους σκοπούς της Ματσούκας, τους πιο βασικούς ας πούμε που λέμε, και πήρα και τη ροή του ραντίφ, το πώς εξελίσσεται από ρυθμό σε ρυθμό, από μακάμ σε μακάμ κλπ. Έφτιαξα κάποιες καινούριες δικές μου συνθέσεις και τα έμπλεξα. Δηλαδή, μια σύνθεση, ένας μακρόσυρτος. Αυτοσχεδιασμοί, σύνθεση, άλλος μακρόσυρτος. Και όλο αυτό το πράγμα έχει μια ροή γύρω στο 35-40 λεπτά, δεν θυμάμαι ακριβώς, που είναι το πρώτο μέρος της παράστασης. Στο δεύτερο μέρος παίζαμε και κάποια κομμάτια άλλα δικά μας και κάποια του Θωμά που είναι εξαιρετικό στη σύνθεση. Ναι, ο Θωμάς, να πω για το Θωμά, δεν ξέρω αν στο έχει πει, μένουμε στην ίδια περιοχή στο Μενίδη, από παλιά το γνωρίζω, το θαυμάζω πάρα πολύ. Τον έβλεπα συνέχεια γιατί του έλεγα τι είναι αυτή, τι κάνετε εκεί πέρα. Είναι φανταστικός μουσικός. Ναι. Ο Και Θωμάς. πολύ καλό παιδί πραγματικά. Εξαιρετικός. Και ο Γιάννης, ο οποίος είναι και σε μουσικό σχολείο διορισμένος στην Αργολίδα πλέον. Κάλλη του σταδιοδρομία, μιας και φέτος μπήκε. Είναι φανταστική μουσική και οι δύο. Και ο Θωμάς έχει τρομερή έφεση και στη σύνθεση και στο παίξιμο και στην αντίληψη. Είναι φανταστικός μουσικός. Εξαιρετικός. Να σε ρωτήσω το εξής τώρα. Τι απήχηση είχε στους πόντιους αυτό το project, γιατί η προσέγγιση, αν μπορώ να το πω έτσι εντός εισαγωγικών, είναι πιο ελιτίστικη. Ναι, πιο καθιστικής μουσικής ίσως, ναι, πιο συναυλιακού χαρακτήρα. Ναι, αυτό εννοώ. Θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Παίξαμε φέτος στη Λαμία, στα Λουτράι Πάτης, ένα ωραίο φεστιβάλ που γίνεται κάθε χρόνο εκεί πέρα, στο Γιώργο. Ένας πολύ ωραίος χώρος και ήρθαν ως επιτοπλίστων πόντιοι από το σύλλογο που έχουν στη Λαμία, έχουν ένα ποντιακό σύλλογο στη Λαμία, οι οποίοι ήρθανε προετοιμασμένοι για γλέντι. Ναι. Ερχόντουσαν. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει, πάντα είχα αυτό το άγχος. Τι θα γίνει άμα μας τύχει αυτή η περίπτωση, ας πούμε. Το είχαμε αποφύγει λίγο γιατί παίζαμε σε χώρους που δεν είχε πολλούς πόντιους. Εκεί το γράφεις αφήσεις από κάτω, παράσταση Χρήστος Καλλιωτζής, δεν είναι γλέντι. Ερχόντουσαν και μας έλεγε ένα παλικαράκι, ας πούμε, που το θυμάμαι χαρακτηριστικά, έλεγε με εμάς εδώ θα αργήσετε να ξεμπερδέψετε. Κοιτούσα το Θωμά, λέω πώς θα τους εξηγήσουμε τώρα αυτό. Τέλος πάντων, μπήκαμε στο mood όμως ότι εμείς θα μείνουμε πιστοί στο project και σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε και άμα είναι να φάμε ξύλο, ας φάμε ξύλο ρε φίλε, τι να κάνουμε τώρα. Παρ' όλα αυτά, το θετικό και αυτό που μου άφηνε εμένα πάντα με χαμόγελο στο τέλος κάθε παράστασης ήταν ότι ερχόντουσαν στο τέλος και μας έλεγαν δεν το περιμέναμε ότι θα μπορέσουμε να ακούσουμε μουσική είτε ποντιακή, είτε με λύρα παιγμένη, κάτι άλλο κλπ. Και θα κάτσουμε και δεν θα μας νοιάζει να χορέψουμε. Και εμένα αυτό με ενθουσίασε και με γέμισε. Γιατί πήρα την επιβεβαίωση ότι γίνεται, ρε φίλε. Δεν είναι μόνο χορός, μόνο κότσαρι, μόνο γλέντι, μόνο ρετσίνα, μόνο σουβλάκι τα ποντιακά. Είναι μια μουσική η οποία, αν τη βάλεις στο κατάλληλο πλαίσιο, έχεις όρεξη να κάνεις μουσική. Όπως κάνετε εσείς καλή ώρα με την ορχήστρα, με τους 19-19. Είναι. Γεια σου, ρε. Είναι πολύ εύκολο να γίνει, αρκεί να έχεις την όρεξη να το υποστηρίξεις
και να βρεις και το χώρο φυσικά να παίξεις, γιατί παίζει και αυτό πολύ μεγάλο Ναι, ρόλο. ναι. Οπότε, εντάξει, εκεί βέβαια, να πω και την αμαρτία μου, τους κάναμε το χατήρι, μόνοι μας πήραμε την απόφαση και είπαμε, άντε θα σας παίξουμε και ένα 40 μίλα, ας πούμε, έτσι να ρίξετε και μια στροφή. Αλλά ήταν όντως ένα 40 μίλα και μια στροφή. Με ενθουσίασε όμως το ότι ο κόσμος το είδε έτσι. Πράγμα το οποίο αποδεικνύει ότι όλα γίνονται, αρκεί να έχεις πλάνο, στόχο και δρόμο συγκεκριμένο. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πιστεύεις ότι η ποντιακή μουσική έχει χώρο σε αυτές σε αυτά τα φεστιβάλ, ας πούμε, σε κάτι άλλο που είναι πέραν του πανηγυριού, του γλεντιού? Και όχι μόνο στα φεστιβάλ, στις μουσικές σκηνές, σε κάτι, κατάλαβες τώρα τι εννοώ. Μπορώ πάλι να σου φέρω παράδειγμα. Κάποτε είχαμε εδώ, όταν έμενα στην Αθήνα ένα διάστημα προ-COVID, στη Νέα Σμύρνη, είχαμε την παράσταση του Άρη του Μπινιάρη, ο χορός της φωτιάς. Μια φανταστική παράσταση, θεατρική, η οποία δεν προχώρησε λόγω καραντίνας μετέπειτα, που τη μουσική εκεί την είχε κάνει ο Φώτης ο Σιώτας και έπαιζα εγώ ποντιακή λύρα. Έπαιζα μια σερανίτσα, μια λετσίνα, ένα τρομαχτό, ένα τογιαλίδικο, αν θυμάμαι κάτι καλά, γρήγορα κομμάτια. Και έρχεται μια κοπέλα χορεύτρια και μου λέει, ρε συ φίλε, λέει, πού είναι αυτή η μουσική? Αυτό είναι, λέει, δωρεάν έκσταση. Δηλαδή είναι να πάμε σε ένα χώρο, μου λέει, να έρθουμε να σκάσουμε μπροστά σας εκεί, λέει, στη σκηνή, σαν ροκ συναυλία και να είμαστε τσίτα μέχρι το τελευταίο λεπτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχει και τον παλμό, ναι, και τον τρόπο και το δρόμο και το χώρο να αποδώσει σε τέτοιο επίπεδο. Να γίνει δηλαδή, να γίνουν Βικ. Πόντι Ναι. Βικ, ρε φίλε. Οι Βικ τι παίξανε? Παίξανε κομμάτια δικά τους με ροκ αισθητική, με metal αισθητική και φτιάσαν να γίνουν πανευρωπαϊκά έως παγκοσμίως γνωστοί, ας πούμε. Αλλά αυτό το οποίο λέω πάντα και θα το λέω είναι ότι εμείς φτιάχνουμε το χώρο και το κοινό. Για να πεις ότι θα το καταφέρεις αυτό, θα πρέπει να είσαι δογματικά ταγμένος εκεί και να πεις ότι εγώ θα το κάνω. Ναι. Θα φτιάξω. Θα βρω τους ανθρώπους, να συνεννοηθώ, συναδέλφους μουσικούς να έχουν ίδιο όραμα ή παρόμοιο με μένα τέλος πάντων και να το υποστηρίξω. Να μην το εγκαταλείψω στην πρώτη προσπάθεια. Εμείς φτιάχνουμε και το χώρο και το δρόμο και το κοινό. Οπότε θεωρώ πως όλα γίνονται και έχει τρομερή μαγιά η ποντιακή μουσική για να γίνει κάτι τέτοιο. Αν κοιτάξετε λίγο απέναντι στην Τουρκία το πώς παίζουν, πώς κρατάνε τον ήχο. Η λύρα εδώ πάντα, έτσι. Και το παίξιμο αμιγώς χρώμα μαυροθαλασσίτικο ή ποντιακό αναλόγως με το ποιος είναι. Και οι στίχοι, οι δικοί τους έχουν παραδοσιακούς στίχους. Σπάνια θα ακούσετε καινούρια σύνθεση στιχουργικά, ας πούμε. Αλλά από πίσω, άλλος rock, άλλος pop, άλλος kitsch τοπικό, ό,τι θέλεις. Άλλος πιο μακαμικό, πιο οθωμανικό λόγιο κλπ. Υπάρχει ο χώρος, αρκεί να εκμεταλλευτείς τη μαγιά σου, την πρώτη ύλη σου, έτσι όπως τη θέλεις. Ωραίο. Α, το είδες, κάνει τη σύνδεση. Πώς το έστρωσες. Βοηθά. Πάρτε με για παρουσιαστή, ρε παιδιά. Καημό το έχω να μου δώσει κάποιο ένα μικρόφωνο να μιλάω. Δεν βλέπεις πόση ώρα μιλάω μόνος μου. Θέλουμε ρεπό. Όχι, είναι πολύ σωστό αυτό που λες, ότι εν τέλει το κοινό οφείλουμε εμείς να το εκπαιδεύσουμε για το πώς θα ακούσει και τι θα ακούσει. Πάντα. Δηλαδή έχει πολύ μεγάλη ευθύνη ο μουσικός. Το κοινό πρέπει να το βλέπουμε σαν ένα παιδί του δημοτικού. Εσύ του διαμορφώνεις προσωπικότητα. Ό,τι του δώσεις θα καταναλώσει. Και όσο πιο συχνά και με στόχο του το δίνεις, τόσο πιο εύκολα θα το πάρει κιόλας. Ωραία, εγώ τώρα θέλω να σε πάω στον πατέρα σου πάλι και να μας πεις πιο inside stories. Να μας πεις δηλαδή πώς νιώθει πλέον που σε βλέπει να τραβάς το δικό σου δρόμο, τη δική σου σταδιοδρομία πάνω στη μουσική και μετά και μια πιο προσωπική ερώτηση, αν πιστεύεις ότι εσύ κατά κάποιο τρόπο είσαι συνεχιστής του έργου που ξεκίνησε εκείνος. Ναι. Πολλοί έχουν τρομερή λαγνία με αυτό το πράγμα όλοι στην Ελλάδα. Ο Βαρδής ο γιος να είναι συνεχιστής του Βαρδί του πατέρα. Ο Καλιοτζίδης ο γιος να είναι συνεχιστής του Καλιοτζίδη του Μιχάλη. Ο Παυλίδης του Παυλίδη. Η Νικολαίδου του Νικολαίδη. Ο καθένας είναι αυτός που είναι. Αλλά τέλος πάντων, άσχετο αυτό, υπάρχουν stories με τον πατέρα μου. Τραγικά, κωμικοτραγικά και κωμικά και ό,τι θέλεις. Αυτά θέλουμε να μας Γενικότερα έχουμε το εξής. Είμαστε και οι δύο πολύ έντονοι χαρακτήρες και πολλές φορές αυτό το πράγμα ερχόταν σε σύγκρουση. Ειδικά όταν ήμουν στη φάση στην οποία δεν είχε πιστεί ακόμα για το τι αποδίδει ο Χρήστος. Δηλαδή το πρώτο μπράβο, ας πούμε, το άκουσα πριν από 3 χρόνια. Όταν ήμουνα 28. Εντάξει, δεν τα λες και λίγα χρόνια, αλλά τον δικαιολογώ εν μέρη και καλά έκανε, γιατί δεν μ' άφησε ούτε δευτερόλεπτο να πάρουν τα μυαλά μου αέρα, ούτε μία στιγμή. Με τον τρόπο του, ακόμα και με αγένεια πολλές φορές, τραβούσε το λουρί πίσω
Πράγμα το οποίο σε βάθος χρόνου εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Θεωρώ ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο αυτό. Και συνεχίζει να με βοηθάει γιατί είναι βιώματα τα οποία μείνανε πολύ χαραγμένα στην μνήμη μου. Ας πούμε, ένα χαρακτηριστικό σκηνικό ήταν όταν πήγαμε το 2014 στην Αυστραλία μαζί. Μέναμε 25 μέρες στο ίδιο δωμάτιο ξενοδοχείου. Όταν γυρίσαμε πίσω, κάναμε να μιλήσουμε ένας στον άλλον 3 μήνες. Σκοτωθήκαμε. Από 100 διαφορετικές απόψεις για 100 διαφορετικά θέματα. Με σκηνικά πολλά και διάφορα. Χαρακτηριστικό ήταν, ας πούμε, έπαιζα και τραγουδούσε. Και εκεί που παίζαμε, έβαζα ένα σκοπό, τον άλλαζε αυτός. Δεν έλεγε το στιχάκι στον σκοπό που του έπαιζα. Έπαιζα ανταπόκριση στον ίδιο σκοπό, ξανά άλλαζε αυτός. Άλλαζα εγώ σκοπό, ξανά αλλού έμπαινε αυτός. Δεν τραγουδούσε τίποτα από αυτά που τον έπαιζα. Και σε κάποια φάση γυρνάει και μου λέει: Τι θα γίνει, θα παίξει τίποτα καλό σήμερα? Και ο κόσμος χόρευε, ας πούμε, γύρω-γύρω. Πράγμα το οποίο όταν το ακούει κάποιος σοκάρεται. Αλλά εμένα με έβαλε εκείνη τη στιγμή στη διαδικασία του να σκεφτώ γιατί τι κάνω λάθος, ας πούμε. Και καλά να νομίζω ότι παίζω. Είτε παίζω είτε δεν παίζω. Τι κάνω λάθος, και γυρνάει και μου το λέει. Πειράχτηκα, ενοχλήθηκα, αλλά εν τέλει είχα τη διάθεση το να το πάρω ότι οκ, δεν πειράζει, εδώ είμαι και θα μετρηθούμε στο τέλος, ας πούμε, κάπως έτσι. Αλλά δεν θεωρώ ότι πρέπει να το παίρνουμε ως συνέχεια του ενός στον άλλον κλπ. Γιατί πολλές φορές βαραίνει είτε αυτόν που έχει τη συνέχεια ή αδικεί αυτόν που έχει το παρελθόν. Δηλαδή το τι έκανε ο πατέρας μου στην εποχή του είναι αυτό που είναι. Προσωπικά δεν θέλω να ευλογώ τα γένια μου, ούτε το σπίτι μου, ούτε τίποτα, αλλά μιας που μου δίνεται τώρα ευκαιρία θα το πω. Για μένα είναι ό,τι μεγαλύτερο κυκλοφόρησε μετά το Γόγο και το Χρύσανθο. Αλλά θα εκτιμηθεί σε μια στιγμή στην οποία θα είναι αργά. Και θα το θυμηθείτε αυτό που σας λέω, έτσι πιστεύω. Αλλά έκανε αυτά που έκανε στην εποχή που τα έκανε και με τα μέσα που τα έκανε. Δεν γίνεται εγώ να συγκριθώ με κάτι το οποίο ανδρώθηκε το 80 και το 90 και στις αρχές του 2000, τη στιγμή που ζω το 2024 και πάω παρακάτω, ας πούμε. Θα αφήσω το δικό μου στίγμα με τα λίγα, με τα πολλά, με τα μέτρια που μπορώ. Θα το κάνω όμως με τον τρόπο τον οποίο έχω επιλέξει και με τα βιώματα τα οποία έχω πάρει και όπου βγει. Ωραία. Εγώ υπερκαλύφθηκα. Και εγώ πραγματικά τα λέει τόσο καλά. Γίνεται να τον ξαναφέρουμε. Να διαλέξετε άλλα θέματα μετά. Το παιχνίδι. Θέλετε να μιλήσουμε για τον ΠΑΟΚ και την ΑΕΚ. Θέλετε να δημιουργήσουμε εχθρούς και φίλους. Μετά το παιχνίδι θα μας τα πει αυτά. Okay. Λοιπόν, ασχολείσαι τώρα και εσύ με τη διδασκαλία. Ναι. Πιστεύεις ότι υπάρχει μέλλον στην ποντιακή μουσική? Δηλαδή πώς βλέπεις εσύ τη νεολαία? Περίμενε. Στη διδασκαλία και στην ποντιακή μουσική, στο κομμάτι της λύρας, στο κομμάτι του τραγουδιού, στο κομμάτι των συνοδευτικών οργάνων, σε ποιο απ' όλα? Στο κομμάτι του νταουλιού, ας πούμε. Στο κομμάτι της λύρας. Πες μας για τη λύρα, ίσως θα ασχολείσαι και... Αλλά αν θες να πεις και για άλλα, πες τα. Θέλω πολλά να πω, δεν ξέρω αν θα μας φτάσει ο χρόνος. Μέσα τραγουδιστή με ενδιαφέρει η άποψη. Δεν ξέρω αν θα μας φτάσει ο χρόνος με τόσα που θέλω να πω. Το κακό ήταν ότι μου δώσατε βήμα, τώρα δεν γλιτώνεται. Τέλος πάντων. Ναι, φυσικά. Υπάρχουν λιράριδες πιτσιρικάδες οι οποίοι παίζουν τα μαλλιά της κεφαλής τους. Είτε παραδοσιακά θέλεις, είτε εγωγικό στυλ θέλεις, είτε πρώτης γενιάς, είτε Καλιοτζίδη, είτε Ασλανίδη, είτε Χαλκίδη, είτε Κουρουκλίδη, Ατματζίδη, ό,τι και να θέλεις, υπάρχουν παιχταράδες και θα βγουν ακόμα καλύτεροι, πιστεύω. Το κομμάτι της διδασκαλίας κάνουν μαθήματα σχεδόν όλοι, όσοι παίζουν λύρα, αλλά μέσα στο σχεδόν όλοι υπάρχουν και πάρα πολύ καλοί δάσκαλοι. Και είναι αρκετοί. Οπότε ποντάρω σε αυτό και θεωρώ ότι θα έχει μια πολύ καλή ροή αυτό το πράγμα. Στο κομμάτι του τραγουδιού θεωρώ ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Δεν βλέπω φωνές. Είναι λογικό από ένα σημείο γιατί η γλώσσα αρχίζει και ευθύνει. Δεν έχει την ίδια χρηστικότητα όπως είχε παλαιότερα. Αλλά δεν βλέπω εκεί πέρα μια δίωδο στην οποία να δω ένα φως από κάπου και να πω «Α, εδώ κάτι γίνεται, υπάρχει ελπίδα», ας πούμε. Τώρα με ένα παράδειγμα, με δύο, δεν γίνεται δουλειά, ας πούμε. Και για τα νταούλια δεν θέλω να μιλήσω, ειλικρινά, γιατί σε πολλούς διαφεύγει ότι το νταούλι είναι μουσικό όργανο. Δεν είναι... Θα μου ξαναδώσει το χέρι, Χάρη. Δεν είναι κάτι το οποίο... Άντε, μάθαμε, κρατάμε το ρυθμό. Μάθαμε ότι όλα πάνε καλά και τελείωσε κλπ. Είναι μουσική. Υπάρχει παιδεία. Υπάρχει τρόπος να παιχτεί αυτό το πράγμα. Πρέπει να μπορούμε να συνεννοηθούμε σε μουσικό επίπεδο. Όπως μαθαίνει ο άλλος λύρα, όπως μαθαίνει βιολί, μαθαίνει λαούτο, έτσι θα μάθει και κρουστά. Στα παραδοσιακά κρουστά πάνε κάποιοι και φοιτούν χρόνια τελείωτα σε ένα δάσκαλο δίπλα. Εδώ στην Αθήνα, δόξα τω Θεώ, έχετε πολλούς και καλούς.
Στον Ταούλη δεν είναι ότι έμαθα να παίζω τι κότσαρη σαρενίτσα, ο Μάλτι, Πατ, Εμπροπής, πάμε στο χωριό, στο πανηγύρι, πάρουμε και το διπλανό χωριό και το παραδιπλανό. Κάτσε ρε φίλε, εδώ κάνουμε μουσική. Οπότε εκεί βλέπω σκοτάδια. Ευτυχώς υπάρχουν και εκεί καλοί δάσκαλοι όμως, δεν ξέρω πόσο διάθεση έχουν αυτοί που πάνε να παρακολουθήσουν να μείνουν μέχρι το τέλος το τι έχει να τους δώσει ένας δάσκαλος. Εντάξει, εγώ προσπαθώ κυρίως μέσω από τα διαδικτυακά μαθήματα που κάνω, διαζώσεις έχω λίγους μαθητές, με παιδιά του εξωτερικού ασχολούμαι πιο πολύ και προσπαθώ να τους δώσω αυτό που έχω να τους δώσω μέχρι το σημείο που μπορώ και από εκεί και έπειτα τραβάει ο καθένας στον δρόμο του. Δεν θα κρυφτώ από κανέναν, δεν θα πω σε κάποιον που θέλει να φύγει ότι είσαι έτοιμος να φύγεις. Όχι, δεν είσαι έτοιμος να φύγεις. Ούτε σε κάποιον που θέλει να κάτσει παραπάνω θα τον κρατήσω απλά για να έχω να μάθει παραπάνω. Όχι, φύγε. Άνοιξε το δρόμο σου, πέσε βούτα και κολύμπα και λίγο μόνος σου, ας πούμε, στον ωκεανό. Ναι. Και βλέποντας και κάνοντας κάπως. Το πάγιο debate στο χώρο μας, προφορική παράδοση ή παρτιτούρα. Και στη διδασκαλία και στη μουσική πράξη. Κάποτε θεώρησα και το έβλεπα και τώρα που το σκέφτομαι νομίζω ότι έτσι ήταν. Ήταν ανάγκη παρτιτούρα. Γιατί έλειπε από το χώρο. Έλειπε η εγγραμματοσύνη από τον ποντιακό χώρο. Τώρα που έχει πάρει μια καλή ροή αυτό και με ενεργεία φοιτητές στα μουσικά πανεπιστήμια και με μεταπτυχιακούς και με διδακτορικούς και με νέους που θα μπουν σε αυτά και με απόφοιτους και με 1002, νομίζω ότι λείπει περισσότερο η προφορικότητα. Με την έννοια πια το να πάω να βρω αυτόν ο οποίος έχει 5-10 βιώματα και το ξέρω ότι τα έχει και να κάτσω μαζί του και να πω παίξε. Ακριβώς την ίδια απάντηση είχαμε πάρει από τον Αλέξανδρο τον Καψκαβάδη. Να σε ακούσω, να δω τι είναι το background σου, να δω τι έχω να πάρω από σένα. Σε έχω παρακολουθήσει, ξέρω ποιος μουσικός είσαι, τι έχεις αφήσει στο χώρο, να έρθω και να νιώσω δίπλα σου το βίωμα. Ας πούμε, αυτό το έχω πάρει πολύ από τον Παναγιώτη τον Ασλανίδη, λόγω του Χρήστου, ας πούμε, που είμαστε πιο κοντά κλπ. Χωρίς να έχουμε κάτσει απέναντι, αλλά με τον τρόπο που μιλάει, γιατί είναι και πολύ διαχειτικός. Καλή του ώρα ο Παναγιώτης, με τον τρόπο που μιλάει, με αυτά που σου λέει, με το τι έχει να σου δώσει, με τις ιδέες του, με τα βιώματά του, είναι το μεγαλύτερο σχολείο προφορικότητας που μπορώ να πάρω εγώ σε μια σύγχρονη εποχή, ας πούμε. Οπότε δουλεύει λίγο παράλληλα, αλλά θεωρώ ότι σε αυτή τη φάση που είμαστε λείπει περισσότερο η προφορικότητα παρά η εγγραμματοσύνη, παρά η παρτιτούρα. Ωραία. Να ρωτήσω. Ναι. Λοιπόν, επειδή κάνεις και παραγωγές, ασχολείσαι με το κομμάτι της παραγωγής, δηλαδή με το στούντιο και το στήσιμο ενός κομματιού, ποια είναι η μέθοδος που έχεις εσύ και χρησιμοποιείς σαν Χρήστος όταν στείνεις ένα κομμάτι, όταν φτιάχνεις ένα κομμάτι? Γελάς. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είναι κουτουρού, ρε φίλε. Αυτό ήθελα να ακούσω. Είναι σκόρπιες. Όταν ξεκινάει κάτι, φαντάζομαι και εσείς θα το γνωρίζετε, είναι μια σκόρπια κάπου χωμένη ιδέα που φαντάστηκα αυτό, ας πούμε. Και αυτό, ρε παιδί μου, μέθοδος είναι. Είναι, δηλαδή ναι. έχεις μια ιδέα, κάτι που σου αρέσει και το παίρνεις και το φτιάχνεις στην πράξη. Ωραία. Θα φέρω ένα παράδειγμα χαρακτηριστικό. Τέλεια. Πρόσφατα συμμετείχα στο δίσκο της Μαρίνα Σάτη, στο pop, στο οποίο παίζω στο La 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 μέσα. Αυτό που ακούγεται στην αρχή είναι ποντιακή λύρα, για όσους δεν το έχουν καταλάβει. Το οποίο αυτό που ακούγεται στην αρχή σαν ποντιακή λύρα ήταν μια σκόρπια ιδέα. Με τη Μαρίνα γνωριστήκαμε πολλά χρόνια, τέλος πάντων, σε μια παραγωγή του Νταλάρα με την Εστουδιαντίνα Νέας Ιωνίας. Είχε το σύνολο με τη χοροδία, τις κόρες που έχει. Και πάντα υπήρχε στο αμοιβαίο το να κάνουμε κάτι, μου λέει στείλε μου samples. Τώρα, όταν βγαίνει ένας δίσκος τέτοιος, έχει 16-17 παραγωγούς σε κάθε κομμάτι από πίσω. Στείλε μου samples, να δούμε τι και πώς και αυτά. Έστειλα διάφορα και πιστέψτε με, τα περισσότερα από αυτά που έστειλα ήταν σκόρπιες ιδέες. Δηλαδή, πάρε αυτό, παίξε λίγο αυτό, στείλε λίγο εκείνο, στείλε λίγο το άλλο, κάπως θα κουμπώσει. Και κάπως έτσι ξεκινάω και τις δικές μου παραγωγές. Δηλαδή, ακόμα και μια μελωδία 15 δευτερολέπτων να έχω, θα τη γράψω, θα την αφήσω εκεί να οριμάσει, δηλαδή θα τα ακούσω, θα δοκιμάσω κάπως να το συνοδεύσω αυτό το πράγμα με κάποιο όργανο κλπ. Να πάρει μια ροή, να δημιουργηθεί ένα ηχητικό περιβάλλον και με βάση αυτό να συνεχίσω να προχωράω. Αρκεί να υπάρχει ιδέα. Να υπάρχει κάτι έστω και μικρό. Φτάνει μερικές φορές. Ναι. Ωραία, τώρα τι ετοιμάζεις? Τώρα ετοιμάζω μια δουλειά η οποία δεν ξέρω πότε θα κυκλοφορήσει, γιατί είμαι στη φάση που θέλω να οριμάσει. Έχω κάποιες ιδέες στο μυαλό μου. Είναι αργής ορίμανσης. Ναι, είναι αργής ορίμανσης, γιατί είμαστε σε ένα πολύ μεταβατικό στάδιο. Πολλοί δεν το έχουν καταλάβει. Δεν υπάρχει ο δίσκος, δεν υπάρχει το CD, δεν υπάρχει η κασέτα. Έχει πήξει το YouTube. Ναι, έχει πήξει το YouTube. Το Spotify στην Ελλάδα πήρε λίγο μπροστά, για το ποντιακό κοινό είναι σχεδόν άγνωστο. Ναι. Σχεδόν άγνωστο. Δεν μιλάμε για Bandcamp και τέτοια αυτά, ούτε κατά διάνοια φυσικά. Ναι. Οπότε λες, θέλω να βγάλω μουσική.
πώς θα τη δώσω στον κόσμο να την ακούσει αυτή τη μουσική. Είμαι λίγο σε αυτό το στάδιο τώρα. Έχω στήσει κάποια κομμάτια, αλλά θέλω πρώτα να οριμάσουν ορισμένες ιδέες για το πώς θα την παρουσιάσω και πώς θα τη δώσω στον κόσμο. Όταν έρθει με το καλό αυτό, που πιστεύω ότι δεν θα αργήσει, αλλά μέσα στο 25 θεωρώ ότι θα έχω να παρουσιάσω κάτι καινούριο σε τέτοιο επίπεδο. Μέχρι τότε μπορεί να κάνουμε κάποια μεμονωμένα κομμάτια με τα παιδιά, με την πρώτη ύλη, ας πούμε, και αυτά, αλλά για κάτι ολοκληρωμένο σαν παραγωγή νομίζω ότι θέλω λίγο χρόνο ακόμα. Τέλεια. Τι θα πρότεινες στην Ορχήστρα 1919 να κάνεις σαν παραγωγή? Και σαν συμβουλή το παίρνω. Έχω για κομμάτι να πω, ας πούμε. Ό,τι θες. Έχω μια ιδέα που είναι έτσι ντρικαδόρικη και ωραία, ρε παιδί μου. Εσείς που είστε και καν ήσυχα πνεύματα, πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Θέλω να ακούσω. Κοίτα, άσχετα με το πόσο αργά ή γρήγορα λειτουργείτε εσείς μεταξύ σας, φαίνεται ότι έχετε σκοπό να κάνετε πράγματα και από τις δράσεις σας το καταλαβαίνει κάποιος και από τον τρόπο που το επικοινωνείτε. Θέλω να ακούσω σε εκδοχή ορχήστρας και λίγο πιο κανονικοποιημένο το «Γιατί Μογλή». Δεν το γνωρίζω. Δεν το ξέρεις. Ναι. Challenge. Γιατί είμαι σε μια φάση στην οποία αμφισβητώ λίγο την ύπαρξη του διπάτ σε πολλές περιοχές του Πόντου. Ας μην ανοίξουμε αυτή την κουβέντα σας. Λοιπόν, να πούμε ότι προχθές είχαμε πρόβα με τα παιδιά και φάγαμε 1 ώρα. Εντάξει, όχι πολύ λες. Όχι, μισάωρο. Μισάωρο που μαλώναμε για το διπάτ, για το 9. Ναι, εγώ είμαι στη φάση στην οποία το αμφισβητώ λίγο χωρίς να έχω αποδείξεις ή τεκμηριωμένες απαντήσεις για αυτό το οποίο λέω, αλλά είναι μια σκέψη την οποία την έχω μοιραστεί και με άλλους και έχουν συμφωνήσει λίγο πολύ. Ότι εκτός από την περιοχή της Τραπεζούντας, που υπάρχουν ορισμένα χαρακτηριστικά παραδείγματα, δεν το βλέπω αλλού να είχε την έννοια του διπάτου όπως το αντιλαμβανόμαστε εδώ. Είναι λίγο ελλαδικό δημιούργημα. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν κομμάτια του Αϊβάζ, το 1002, το «Γιατί Μογλής», ας πούμε, που σας είπα τώρα, που φαίνεται ότι πάει να σου δώσει μια αίσθηση διπάτ, αλλά κάπου λασπώνει και βαλτώνει όλο αυτό το πράγμα και είναι κάτι άλλο τελικά. Είναι διπάτ, εννοείς. Ναι, δεν είναι διπάτ. Στο χορό όμως αυτό πώς έχει επίδραση? Δεν είναι χορός. Το παίζουν σαν καθιστικό. Ναι, σαν καθιστικό. Ναι. Αλλά σου δίνει την αίσθηση του 9 και εκεί που λες διπάτ είναι ξαφνικά, εξαφανίζεται. Έρχεται κάτι άλλο. Να μιλήσουμε με ποδοσφαιρικούς όρους. Το έλεγα στον Τάσο αυτό το συγκεκριμένο για το συγκεκριμένο τραγούδι που μου λέει τι ρυθμός είναι αυτό και το λέω είναι ψευτοενιάρι. Σωστό. Καλό. Θα το χρησιμοποιήσω, θα το κλέψω αυτό. Καλό. Αυτό, «Γιατί Μογλής». Λοιπόν, τώρα να αλλάξουμε λίγο κουβέντα, να συζητήσουμε και πιο επίκαιρα ζητήματα που αφορούν τους συλλόγους, που αφορούν την επιτέλεση, ας πούμε, της μουσικής. Τον τελευταίο καιρό βλέπουμε ότι έχει ανακύψει, να το πω έτσι, ένας διαχωρισμός εντός εισαγωγικών ανάμεσα σε κάποιους που εκμοντερνίζουν την παράδοση και σε κάποιους άλλους πιο παραδοσιακούς πάλι εντός εισαγωγικών που υποτίθεται ότι κρατάνε θερμοπύλες. Ναι. Καταρχάς, πιστεύεις ότι είναι σωστό να προκύπτει, ας πούμε, αυτός ο διχασμός? Γιατί πιστεύεις ότι γίνεται? Και ποια είναι η γνώμη σου γενικά πάνω σε αυτό? Υπαρξιακά είναι αυτά. Ναι. Ναι ρε φίλε, υπαρξιακά είναι αυτά. Καταρχάς θα σου πω εγώ το άλλο. Είναι αυτοί που παίζουν πιο μοντέρνα και παίζουν και πολύ καλά, ασχετά με το αν μας εκφράζουν εμάς ή όχι, και είναι και αυτοί οι οποίοι είναι οι αμιγώς παραδοσιακοί που κρατούν τις θερμοπύλες. Και εμείς που είμαστε? Στη Σπάρτη. Εμείς τελικά τι κάνουμε σε αυτή τη ζωή και τι παίζουμε? Δεν παίζουμε μουσική? Ασχολούμαστε με τη μουσική ή ασχολούμαστε αποκλειστικά και μόνο με την εικόνα? Ασχολούμαστε με τη μουσική, με το τραγούδι, με τη λύρα, με τον ήχο, με το ρεπερτόριο ή ασχολούμαστε μόνο με το χαβαλέ? Γιατί εγώ δεν θεωρώ ότι σε όλες τις περιπτώσεις γίνεται μουσική. Σε κάποιες ναι, με μεγάλη επιτυχία. Σε άλλες όχι, με μεγάλη επιτυχία επίσης. Οπότε για μένα όλος αυτός ο διαχωρισμός είναι και λίγο κρίση ταυτότητας, ότι ψάχνουμε απεγνωσμένα, επειδή έχουμε βαλτώσει κυριολεκτικά σε κάποια σημεία με το τι θα παίξουμε, πώς θα το παίξουμε και τι θα ακούσει ο κόσμος, είναι κάποιες κινήσεις σπασμωδικές και κοντοπρόθεσμες κατά τη γνώμη τη δική μου, είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά, γιατί αυτό που μένει πάντα διαχρονικά στο τέλος είναι το προζύμι, είναι η μαγιά. Είναι ο ποντιακός ήχος και η ποντιακή μουσική. Αυτό το οποίο έχει να δώσει και σε επίπεδο μελωδίας και σε επίπεδο στίχου και σε επίπεδο ρυθμού θα καθιερωθεί και θα καθιερωθεί μόνο του. Δεν χρειάζεται ούτε θερμοπύλες, ούτε προστάτες, ούτε μοντερνισμούς, ούτε τίποτα. Θα το απορρίψει, θα το επιβεβαιώσει ο καιρός με το χρόνο και υπάρχουν άπειρα παραδείγματα
αναδεκαετία στο τι στήλοι ήρθαν στην ποντιακή μουσική και τι. Ορισμένοι που έχουν παρακολουθήσει τη δισκογραφία του 80, ας πούμε, τα ποντιακά, μπορούν να καταλάβουν πλήρως τι λέω τώρα. Ήταν ένα κύμα αμέτρητης άχρηστης πληροφορίας που τότε κάναν πάταγο σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά εν τέλει μόνη της η κοινωνία και η ροή των πραγμάτων τα άφησε στην άκρη και μείναν αυτά τα οποία είχαν ουσία. Η Μάνα εν κρυονερών, ας πούμε, είναι νεοποντιακό τραγούδι το οποίο το λέει μέχρι και το τελευταίο παιδί στην τελευταία γωνιά ενός ποντιακού σπιτιού. Γιατί κάτι έχει. Είτε έχει το θέμα του, είτε έχει τη μελωδία του, είτε έχει το οτιδήποτε. Οπότε θεωρώ ότι λίγο πολύ αυτό κάπου θα αρχίσει να φθήνει και θα εμφανιστεί, θα έρθει κάτι άλλο. Όποιο και αν είναι αυτό το κάτι άλλο. Και παίζουν και ρόλο μεγάλο οι σύλλογοι σε αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω τώρα εσείς πώς το αντιλαμβάνεστε στην Αθήνα. Για μας στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχουν πολλά παραδείγματα. Πάρα πολλά. Πρόσφατα μία φίλη από το Κιλκής, γνωστή τέλος πάντων, είπε κάτι πολύ πετυχημένο, ότι οι σύλλογοι εκτός από ήχο και πολιτιστικές δραστηριότητες πρέπει να προσφέρουν και ήθος σε αυτούς τους οποίων έρχονται. Αλλιώς δεν χρειάζεται να λέγονται πολιτιστικοί σύλλογοι. Μπορούν να λέγονται μπουζούκι ΑΕ ή παρακάθ, π.χ. που το παρακάθ πάλι δημιούργησε μια τεράστια σχολή και καλλιτεχνών και κοινού και τέτοια με πολύ μεγάλη επιτυχία, και ήταν και στα γούστα τα δικά μου, αλλά το φέρνω σαν παράδειγμα. Ήταν ένα μαγαζί. Μπορείς να κάνεις ένα μαγαζί και να λες ότι εγώ είτε κονομάω, είτε κάνω το γούστο μου, είτε δεν με ενδιαφέρει, εμένα αυτό μου αρέσει. Ναι. Αν είσαι πολιτιστικός σύλλογος, έχεις καταστατικό, το οποίο λέει τι πρεσβεύεις, το τι πρέπει να κάνεις, το τι πρέπει να δώσεις πίσω στην κοινωνία. Και πόσο μάλλον αν κάνεις πετυχημένους καλοκαιρινούς χορούς, που είναι το ρεζουμέ της υπόθεσης, μαζεύεις λεφτά και δεν δείχνεις πολιτιστικό έργο μέσα στη χρονιά. Δεν έχεις να προσφέρεις τίποτα απολύτως. Ποιος ο λόγος ύπαρξης? Κάνε μια επιχείρηση. Τουλάχιστον τα οικονομίζεις και τα βάλεις και στο παντελόνι σου. Δεν Έτσι όπως τα λες, θα ξανάρθει ο Χάρτς να. Δεν έχει νόημα για μένα όλο αυτό. Δεν έχει νόημα για μένα. Και είναι ελάχιστοι οι σύλλογοι οι οποίοι κάνουν πραγματική και ουσιαστική δουλειά και δεν αναγνωρίζεται. Γιατί ο κόσμος τσιμπάει στη βαβούρα, στη φασαρία, στο πολύ, στη μάζα. Δεν κάθεται να δει την ουσία των πραγμάτων. Και εκεί υστερούμε πολύ, νομίζω. Πολύ. Άνοιξε φέτος το καλοκαίρι, μεταξύ μουσικών πιο πολύ, ένας δημόσιος διάλογος λίγο για τα πανηγύρια. Το οποίο νομίζω ότι έχει και μια αξία να το συζητήσουμε, γιατί είσαι και ένας άνθρωπος που παίζεις σε πανηγύρια και παίζεις με το δικό σου στυλ. Και υπόθηκαν πολλά περί φασέων που πάνε και ζητάνε άλλα από άλλες περιοχές και το ρεπερτόριο, και εν τέλει να δούμε λίγο και εμείς η μουσική τι πανηγύρι θέλουμε και τι, πώς να το πω, ποιο είναι το πρότυπο και η ευθύνη ενός μουσικού για το πανηγύρι. Πάλι έκανε το αυγό την κότα ή η κότα το αυγό, ας πούμε, είναι αυτή η κατάσταση τώρα. Εγώ δεν νιώθω ευθύνη. Δεν νιώθω ευθύνη. Εγώ παίζω μουσική. Παίζω μουσική με τις προσλαμβάνουσες τις δικές μου, με την αισθητική τη δική μου, με το πώς θέλω εγώ να τη δώσω στον κόσμο τη μουσική και το πώς την ακούω στα αυτιά μου. Γιατί πρέπει ντε και καλά να νιώσω bodyguard κάποιου? Γιατί πρέπει να νιώσω προστάτης μιας παράδοσης? Δεν με έχει ανάγκη εμένα, φίλε, αυτή η παράδοση. Επιβιώνει εκατοντάδες χρόνια για να έρθω να τη σώσω εγώ. Ποιος είμαι? Άμα με δεις στο χάρτη ή στο γαλαξία, είμαι όχι κουκίδα, ανύπαρκτος. Δεν χρειάζεται εμένα μια παράδοση τόσων ετών για να σωθεί. Οπότε τι θα κάνω? Αυτό που θέλω, έτσι όπως το θέλω, με τον τρόπο που το θέλω, και καλός ή κακός, στην κοινωνία την οποία ζω, είτε θα εκτιμηθεί, είτε θα απορριφθεί. Είτε γιατί το κάνω καλά, είτε γιατί το κάνω κακά, είτε γιατί δεν υπάρχει ο κόσμος να το εκτιμήσει. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση και δυστυχώς δεν περνάει από το χέρι μας μόνο. Περνάει από το χέρι μας με το να πω ότι προσφέρω εγώ στο κοινό αυτό το οποίο θεωρώ καλύτερο και ποιοτικότερο σύμφωνα με τις δικές μου προσλαμβάνουσες και τα δικά μου θέλω. Μέχρι εκεί. Τώρα από εκεί και έπειτα για τους διαλόγους τους οποίους στείνονται σε αυτό το κουτσομπολίστικο εργαλείο που λέγεται Facebook, ως επιτοπλίστων, δεν θέλω να συμμετάσχω και να μην σχολιάσω τίποτα, γιατί θεωρώ ότι μόνο κακό κάνει στον χώρο. Δεν προσφέρει τίποτα το να καθόμαστε σαν γιαγιάδες από το ένα μπαλκόνι στο άλλο και να βρίζουμε η μία την άλλη, που κάποτε είχε και το χαβαλέ του στο χωριό αυτό το πράγμα, γιατί ήταν βίωμα και το ζούσες και χαιρόσουν, ρε παιδί μου, είχες να το λες στις παρέες σου. Αυτό δεν έχει πλάκα πλέον. Δηλαδή, τι εμείς είμαστε καλοί και εσείς είστε κακοί, ας πούμε, ή το ανάποδο. Δεν έχει κανένα νόημα και θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να σταματήσει κιόλας και να κοιτάξει ο καθένας τη δουλειά του. Και ο κόσμος θα κρίνει. Δεν είναι τόσο χαζί όσο νομίζουμε. Γιατί θεωρούμε ότι ο κόσμος είναι χαζός. Δεν είναι χαζός. Ξέρει πάρα πολύ καλά τι του γίνεται και ό,τι παίρνει, αυτό σου δίνει πίσω. Αν του δώσεις ποιότητα, έστω και μακροπρόθεσμα, θα πάρεις.
Αν του δώσεις κάτι ευτελές, θα πάρεις κάτι ανάποδο. Μπορεί να χαρεί για λίγο, αλλά μετά θα σε αφήσει στην άκρη, θα σου πει εντάξει, για τόσο ήσουν, ας πούμε. Οπότε λειτουργεί λίγο αμφίδρομα αυτό το πράγμα. Ωραία, γιατί τώρα μου δίνεις πάσα για την επόμενη ερώτηση που θέλω να σε ρωτήσω για τα social media συγκεκριμένα. Γιατί καλώς ή κακώς ζούμε και σε αυτόν τον κόσμο, είναι πλέον μια πραγματικότητα τα social media. Πιστεύεις ότι παίζουν ρόλο στην διαμόρφωση συνειδήσεων και πιο συγκεκριμένα σαν μουσικός, σαν καλλιτέχνης, πιστεύεις ότι υπάρχει ενδεδειγμένος τρόπος να τα χρησιμοποιεί ένας καλλιτέχνης και αν είναι, ποιος είναι αυτός? Τα social media είναι το μεγαλύτερο εργαλείο της εποχής. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν υπάρχει κανείς αν δεν φαίνεται εκεί. Δεν πάει να είσαι ο Γόγος ο ίδιος, ο Σταύρης, ο Παπαβραμίδης, όποιος θέλετε. Αν δεν σε δει κάποιος εκεί μέσα, δεν υπάρχεις στον πλανήτη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κάποτε ήταν η εφημερίδα και το ραδιόφωνο, μετά ήταν η τηλεόραση, μετά ήταν οι δίσκοι, τα CD, παράλληλα τέλος πάντων όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή όλα εξαρτώνται από τα social media. Το πώς θα τα χειριστεί ο καθένας επίσης εξαρτάται από το τι αισθητική έχει και τι προσλαμβάνουσες. Για μένα, ας πούμε, που κάνω μουσική, δεν νομίζω ότι έχει κανένα νόημα να δείχνω το τι φαγητό έφαγα το μεσημέρι, ας πούμε. Εντάξει, στο χαβαλέ και μεταξύ σοβαρού και αστείου και για κάποιους φίλους, ίσως να το κάνεις μια φορά στο τόσο, ναι, φυσικά εννοείται. Άνθρωποι είμαστε και πρέπει να νιώσουμε ελεύθεροι. Αλλά αν μπεις στη διαδικασία να εκμεταλλευτείς με την καλή την έννοια το εργαλείο που σου δίνεται δωρεάν, που είναι τα social media, για την ώρα τουλάχιστον, ναι, μπορείς να κάνεις παπάδες, κυριολεκτικά. Αρκεί να έχεις έναν τρόπο. Υπάρχουν χίλιες δυο μέθοδοι στο πώς να τα χρησιμοποιήσεις. Ο μεγαλύτερος δάσκαλος του πλανήτη είναι το YouTube. Δηλαδή, μπορείς να μπεις εκεί και να δεις από 1002 ανθρώπους το πώς να χρησιμοποιήσεις σωστά, ούτως ώστε να διαφημίσεις τη δουλειά σου και να βοηθήσεις αυτό που λέγαμε νωρίτερα, στο να μάθει ο κόσμος τι είναι αυτό που κάνεις και να του δώσεις πληροφορία θετική, χωρίς να τον σπαμάρεις, χωρίς να τον βομβαρδίζεις με άχρηστο υλικό, αλλά να του δίνεις κάτι να έχει να περιμένει από σένα και να του δώσει και ένα έναυσμα και να πει ας τον πάρω να τον ακούσω ή ας πάω να τον δω ή να τον παρακολουθήσω. Κάπως έτσι λειτουργεί όλο αυτό. Από μένα τελευταία, και έχει και μια βαρύτητα σαν ερώτηση, αλλά να την πούμε. Ένα θέμα, ας πούμε, που απασχολεί όλους τους ποντίους και όχι μόνο, είναι το θέμα της γενοκτονίας. Και πώς το φέρνουμε στο σήμερα. Ας πούμε, υπάρχει ένας διαρκής αγώνας για την αναγνώριση της γενοκτονίας, η οποία ακόμα δεν έχει έρθει. Σταματάει εκεί, είναι αυτός ο αυτοσκοπός, να αναγνωριστεί η γενοκτονία. Και το θέμα είναι και πώς το χειριζόμαστε στο σήμερα, δηλαδή αρκεί αυτό? Να απαντήσω ελεύθερα. Εννοείται. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ καλωστημένο παιχνίδι όλο αυτό. Γιατί το ζήτημα της γενοκτονίας δεν θα λυθεί ποτέ, όσο με τα δεδομένα που βλέπω εγώ μέχρι τώρα, γιατί συντηρεί και καταστάσεις και ανθρώπους και λόγους ύπαρξης. Γιατί αν κάποια στιγμή λυθεί το ζήτημα της γενοκτονίας, βγει ο αγαπητός κύριος Ερντογάν και πει ότι ξέρετε τι, συγγνώμη, συνέβη αυτό και αυτό και αυτό. Γεγονότα τα οποία είναι τεκμηριωμένα και καταγεγραμμένα από 100.000 διαφορετικούς ανθρώπους. Δεν αμφισβητούνται. Βγαίνει και ζητάει συγγνώμη και πει μας συγχωρείτε, αναγνωρίζεται από παντού όλο αυτό το πράγμα. Μετά τι? Αυτοί που τρέχαν όλα αυτά τα χρόνια για τη γενοκτονία και για αυτά, τι θα κάνουν από εκεί και έπειτα? Οι πολιτικοί οι οποίοι εκμεταλλεύονται όλη αυτή την κατάσταση για να στήσουν ψηφοθυρικές μάχες, ας πούμε, πριν από κάθε εκλογή σε περιοχές κλπ. Τα βλέπουμε κάθε φορά. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ξαφνικά θυμούνται κάθε 19η του μηνός να έρθουν να βγάλουν το λόγο τους ή οτιδήποτε. Ακόμα και πρόεδροι συλλόγων. Ας μην το πάω αλλού. Δεν χρειάζεται, να σταματήσω εδώ πέρα. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλωστημένο παιχνίδι και ότι δεν θα βρεθεί λύση σε αυτό το κομμάτι γιατί συντηρεί καταστάσεις και ανθρώπους. Από εκεί και έπειτα όμως, γνώμη δική μου είναι ότι δεν έχει και κανένα νόημα πλέον όλο αυτό. Γιατί χάνουμε το δάσος, μάλλον. Κοιτάμε το δέντρο και χάνουμε το δάσος. Ναι, φυσικά και η γενοκτονία είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας απασχολεί και να μην το κρύβουμε και να το επικοινωνούμε προς τα έξω τι συνέβη. Και κάθε γενοκτονία. Βλέπουμε τι γίνεται στην Παλαιστίνη. Δεν χρειάζεται να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Παρ' όλα αυτά, τι έχουμε να παρουσιάσουμε σαν ράτσα και σαν λαός πέρα από αυτό? Το λύσαμε, ας πούμε ότι το λύσαμε, ότι όλα πήγαν καλά, ότι έγινε αυτό που περιμέναμε και παλεύαμε τόσα χρόνια. Μετά τι? Υπάρχει πολιτιστικό έργο, υπάρχει εκπαιδευτικό έργο. Υπάρχει κάτι το οποίο να ακολουθεί, να επικοινωνηθεί προς τον έξω κόσμο για να μάθουν ποια είναι αυτή η ράτσα που γενοκτονήθηκε? Προς το παρόν υπάρχει ρετσίνα, σουβλάκι, πανηγύρι. Ναι, σούπερ. Όχι.
για να μην παρεξηγηθώ, και εγώ από αυτό ζω. Είναι η βασική μου ασχολία, έτσι. Και είμαι ευγνώμων για το χώρο τον οποίο ζω και βγάζω το ψωμί μου. Ωστόσο, δεν πρέπει να είναι μόνο αυτό, ρε παιδιά. Έχουμε περιοριστεί μόνο στη γενοκτονία και μόνο στο κομμάτι του γλεντιού. Δεν είναι μόνο αυτό. Τι έχουμε να δείξουμε από εκεί και έπειτα? Προσωπικά θεωρώ ελάχιστα πράγματα. Πάνω σε αυτό που είπες για τη γενοκτονία, δηλαδή όντως θα δικαιωθούν αυτές οι 353.000 ψυχές εφόσον αναγνωριστεί, ή είναι ακόμα πιο σημαντικό το να το φέρεις στο σήμερα και να μιλήσει για ειρήνη, που όπως είπες υπάρχουν περιστατικά όπως στη Παλαιστίνη, που καλός ή κακός... Οποιαδήποτε ψυχή φεύγει κατά αυτόν τον τρόπο δικαιώνεται με το να μην ξαναδεί άλλες ψυχές να φεύγουν κατά αυτόν τον τρόπο. Επομένως και σε αυτό το κομμάτι έχουμε αποτύχει πλήρως. Ας μην ανοίξουμε πολιτική συζήτηση γιατί θα μολώσουμε πολύ κόσμο. Αλλά θεωρώ ότι με τον τρόπο που το σκεφτόμαστε σαν ποντιακός χώρος δεν λέει τίποτα για μένα προσωπικά. Έχει πολύ μεγάλο βάθος και πολύ περισσότερες προεκτάσεις όλο αυτό το πράγμα, τις οποίες ούτε είμαστε έτοιμοι να τις αντιμετωπίσουμε, ούτε για να μπορέσουμε να τις εκμεταλλευτούμε είτε θετικά, είτε πονηρά, είτε οτιδήποτε θέλετε. Οπότε για μένα όλο αυτό το θέμα έχει γίνει παροχημένο και δεν έχει κανένα νόημα με τον τρόπο που συνεχίζει και εξελίσσεται. Αν κάποια στιγμή αλλάξει, ναι, φυσικά, πρώτος παντού. Αλλά προς τον παρόν δεν βλέπω κάτι που να έχει ενδιαφέρον έτσι. Τέλεια, παιδιά. Εγώ νιώθω πάρα πολύ όμορφα να σας πω. Μετά από αυτό θα έρθει και το παιχνίδι. Για όλη τη συζήτηση. Χρήστο μου, πραγματικά πολύ όμορφη κουβέντα που έχουμε και η συζήτηση. Μακάρι να ήσουν εδώ άλλες 2 ώρες που λέει ο λόγος, αλλά τώρα χαρά παίζεις. Μου. Και ξέρεις, και κάποια πράγματα δεν τελειώνουν και ποτέ. Δηλαδή, όσο και να συζητάς, δεν λύνονται. Ναι. Δεν λύνονται. Και είναι αυτό, ξέρεις, υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση και ένα feedback στη συζήτηση, το οποίο καλώς υπάρχει και έτσι πρέπει να είναι. Αλλά μόνο και μόνο που δίνεται το βήμα σε ανθρώπους να πούν αυτό το οποίο σκέφτονται, χωρίς φόβο και πάθος, ας πούμε, και χωρίς έλεγχο, είναι μεγάλη υπόθεση. Καλά, στο μοντάζ θα δεις μετά. Ποντάρω στο ότι δεν θα γίνει. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το αγαπημένο μου μέρος, το παιχνίδι. Okay. Το οποίο έχεις δημιουργήσει πολύ υψηλές. Έχει κάνει πολύ μεγάλο πρόλογο για αυτό το παιχνίδι, ρε φίλε. Ναι, σήμερα το παιχνίδι είναι αποκλειστικά δική μου πρωτοβουλία και επιλογή και θα παιχτεί για πρώτη φορά αυτό το παιχνίδι, γιατί εκτός όλων των άλλων θέλουμε και να πρωτοτυπούμε. Ο Χρήστος ο Καλιοτζίδης είναι, καταρχάς, πριν πω αυτό που θέλω, να πούμε ότι κάθεσε ανάμεσα σε 2 αεκτζίδες. Οκ, ναι. Ωραία. Αυτό πρέπει να υποθεί. Και ο ένας είναι αεκτζής από Πειραιά κιόλας, ο άλλος είναι αεκτζής από Αριδαία. Δηλαδή ξέρεις τι εστί, Αριδαία, φωλιά του ΠΑΟΚ. Ναι. Okay. Αυτό εγώ δεν το ξέρω. Ναι, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Και βγήκα, μάλλον ξέρω, εντάξει, είχα παρές, αεκτζίδες. Λοιπόν, το κουμπάρο μου. Θα παίξουμε το εξής παιχνίδι. Επειδή ξέρουμε πόσο αγαπάς τον ΠΑΟΚ, θα σε βάλουμε να φτιάξεις την εντεκάδα του ΠΑΟΚ από Ολυμπιακό, ΑΕΚ, Παναθηναϊκό, Άρη. Ωραία, φίλε. Επιλέγεις αυστηρά 3 παίκτες από Άρη, από τα τωρινά ρόστερ. 3? Ναι, επιλέγεις αυστηρά 3 παίκτες από Άρη, από τον αιώνιο αντίπαλο, και όλους τους άλλους από τις υπόλοιπες ομάδες. Σκέψου ότι φοράνε τη φανέλα του ΠΑΟΚ τώρα οι παίκτες. Ξεκινάμε από τέρμα. Μπορώ να βάλω και έναν, ας πούμε, από μια ομάδα, ή πρέπει υποχρεωτικά να πω από τον Άρη βάζω 3, έτσι όπως το είπες? Όχι. Μπορώ να βάλω έναν από τον Άρη. Όχι, 3 από τον Άρη. Πρέπει να βάλω 3 από τον Άρη. Ναι, είναι αιώνιος αντίπαλος, ρε φίλε. Μην μας τρελάνεις τώρα. Ωραία, φίλε. Εγώ δεν συμμετέχω καθόλου στο παιχνίδι, βλέπεις. Ναι. Τι να... Δεν θέλω κανέναν τους. Λοιπόν, θέλω τον Μωρόν. Άρα, επίθεση μπήκε. Καταρχάς, τι σύστημα θα παίξει? 4-2-3-1, αυτό που παίζουν όλοι τώρα. 4-2-3-1. Δεν υπάρχουν χώροι για άλλους παίκτες τώρα. Κλασικούς που μας άρεσαν εμάς κάποτε, δεν υπάρχει. Ο Μωρόν έκλεισε. Μωρόν μπροστά. Πάει κορυφή. Χάριξε στο μπροστά. μοντάζ, θα βάλεις τέτοιο τώρα. Ναι, άστα, θα πω εγώ. Γραφικά. Ναι. Μωρόν ένας. Θα βάλω να το πάρουμε να ξεκινήσω από την επίθεση δηλαδή. Όχι, από όπου θες. Ωραία. Έχουμε το Μωρόν center for. Θα βάλω το Φαμπιάνο στόπερ. Άρα ξεκινάει από του Άρη. Επειδή το είπες για να φεύγουν, ναι. Θα βάλω το Φαμπιάνο στόπερ και λένε για αυτό τον Διαμπή που πήραν, αλλά δεν τον έχω δει, δεν έχω γνώμη.
Οπότε Κάτσε ρε φίλε. δεν θα τον βάλω τον Diaby. Χωρίς τρίτα. Πρέπει υποχρεωτικά να βάλω τρίτο. Ναι. Έχει άλλους που θα τους αδικήσω ρε σε φίλε. Δηλαδή τώρα ας πούμε Όχι, να βάλω... όχι. Βάζεις από Άρη πρέπει... Μη σε πω 4 τώρα. Θα σε πω 3. Ωραία, λοιπόν, θα βάλω τον Κουέστα. Αν και ο Κοτάρσκι για μένα αυτή τη στιγμή είναι ο καλύτερος τερματοφύλακας στην Ελλάδα. Ωραία, θα βάλω τον Κουέστα για να φύγει από το κεφάλι μου αυτό το πράγμα. Ωραία. Έφυγε τερματοφύλακα. Κουέστα, Φαμπιάνο Μωρόν. Ωραία. Okay. Λοιπόν, στόπερ δεύτερο θα βάλω τον Ίγκασον από τον Παναθηναϊκό, γιατί μου αρέσει πολύ σαν παίκτης γενικά. Επειδή έπαιζε τον Πάο. Ναι, εντάξει. Όχι, μ' αρέσει και σαν παίκτης. Τον γιουχάραμε στην Τούμπα. Και ήμουνα και μέσα σε αυτούς που γιουχάρισαν, θα τον πω ανοιχτά. Αλλά θα τον βάλω γιατί είναι εξαιρετικό στόπερ, θεωρώ. Θα βάλω τον Ροντινέι δεξιμπάκ. Δεξιμπάκ, Ροντινέι. Ναι, τον Μπάμπα αριστερό μπάκ, ο οποίος είναι εντάξει. Ρε φίλε, είπαμε όχι του ΠΑΟΚ. Δεν θα βάλω να του πάω κανένα. Όχι, ρε, κανέναν του ΠΑΟΚ. Καλά, ρε, το ήξερα ότι θα το κάνει αυτό. Ότι μέσα στην κουβέντα θα βάλει. Δεν γίνεται να μην βάλω τον Μπάμπα αριστερό μπάκ. Όχι, δεν τον βάλει. Άσε να βάλει έναν. Όχι, κανένα ρε φίλε. Θα φοράνε τη φανέλα του ΠΑΟΚ τώρα αυτή η σκέψη. Κουέστα με φανέλα ΠΑΟΚ. Όχι, καλό. Δεν ξέρω κάποιο άλλο αριστερό μπακ υπάρχει στο ελληνικό πρωτάθλημα γιατί δεν με ενδιαφέρει κανένα άλλο πέρα από τον Μπάμπα. Η ΑΕΚ ποιον έχει αριστερό μπακ? Η ΑΕΚ έχει. Τώρα εντάξει, άστινα. Πήλιο Χατζησαφή. Καλά, καλή νύχτα. Ο Παναθηναϊκός έχει τον Ιησού ακόμα. Εσύ ξέρεις. Όχι, ποιον έχει? Να το δούμε. Σου έχω τέτοιο, Λισάρι. Δώσε μου εδώ πέρα λίγο μια βοήθεια γιατί σου λέω τώρα. Ο Μπάμπα για μένα είναι ο νέος Λίνο. Τι να κάτσω να ασχοληθώ παραπάνω. Όχι, μ' αρέσει και αυτό. Μέχρι να το βρούνε. Λοιπόν, πού θες να πάμε? Κοίτα, τα έχει έτοιμα ρε φίλε. Δεν υπάρχει ο άνθρωπος. Λισάρι, Παναθηναϊκό είπες, Ναι. Μλαντένοβιτς έχει. Ναι, ωραίος. Ωραία, εντάξει, ναι, σωστά. Το είχα την εντύπωση ότι παίζει πιο μπροστά. Ναι. Λοιπόν, Μλαντένοβιτς, οκ. Άρα Μλαντένοβιτς, Ίγκασον, Φαμπιάνο, Ροντινέι. Ναι. Τερματοφύλακας ο Κουέστα. 2 αμυντικά χαφ. Ναι. Τσικίνιο. Ναι. Έχω χάσει το μέτρημα τώρα. Βασικά, ρε φίλε, δεξί μπακ δεν πρέπει να βάλω το Ροντινέι. Όχι, θα κάνω κάτι το οποίο θεωρώ ότι ο Αλμέιδα είναι τυφλός και δεν το βλέπει. Θα βάλω τον Πινέδα αμυντικό χαφ. Ναι. Εξαροχτάρι, ναι. Οπότε Τσικίνιο Πινέδα. Δεξί εξτρέμ. Πώς να τους χωρέσεις τώρα αυτούς. Δεξί εξτρέμ του Μαρσιάλ. Αριστερό εξτρέμ. Πώς έβαλα την ΑΕΚ, 2. Πινέδα και... Ναι. Αριστερό εξτρέμ ποιο να βάλουμε. Αυτό με το Μάρτινς του Ολυμπιακού. Μ' αρέσει. Ζέλσον Μαρτίνς. Ναι, αυτό. Δεξί εξτρέμ του Μαρσιάλ, αριστερό το Ζέλσον Μαρτίνς. Μπροστά ο Μωρόν και στο 10. Τι να βάλουμε στο 10 τώρα. Με πεις τον Μπακασέτα εσύ από εκεί πέρα τώρα. Εμένα και αυτόν μην τους κοιτάς καθόλου. Ποιο να βάλουμε στο 10 τώρα. Ο Πάοκ έχει τα καλύτερα δεκάρια στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Άσε ρε τώρα. Δηλαδή, από πού να το πιάσω. Ποιο να βάλω 10, ξέρω εγώ. Δεν θα βάλω 10. Θα βάλω δεύτερο center for και θα βάλω τον Ελκαμπή. Ωραία, αφήνεις έξω Λιβάη Γκαρσία. Ναι, γιατί θεωρώ ότι έπρεπε να έχει φύγει από πρόπερση, όχι από πέρσι. Ναι. Να σε πω και προπονητή. Έχεις Άκη Μάτζιο, περίμενε. Άκη Μάτζιο Αλόνσο. Ναι. Εντάξει, είναι προφανής με τη Λίμπαρ, φίλε. Με τη Λίμπαρ. Απλά θεωρώ ότι ο καλύτερος προπονητής στην Ελλάδα είναι ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Τώρα εντάξει. Δεν σε είπαμε τώρα, μην μας πεις για τον ΠΑΟΚ τώρα. Άσε με να γίνω λίγο αιρετικός και να σπάσω το παιχνίδι σου που ήσουν τόσο ενθουσιασμένος και με έστησε στη γωνία τελικά, ρε φίλε, με τη Λίμπαρ. Εντάξει, το καλύψαμε. Λοιπόν, συμφωνώ σε όλα όσα είπε ο Χρήστος. Δεν ξέρω ούτε ένα όνομα. Οκ. Αυτό, εντάξει. Τελειώσαμε, χάρη μου. Ωραία. Γράφτε υπότιτλους από κάτω ή βάλτε φωτογραφίες γιατί εγώ δεν ξέρω. Καλό θα ήταν αυτό, ωραίο. Εσένα κοιτάμε, χάρη. Εσένα κοιτάμε. Ναι. Λοιπόν, πριν τελειώσουμε, έχουμε και δωράκι. Είναι το συντάκι μας. Τέλεια, τα κάλαντα στον πόντο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Καλές επιτυχίες εύχομαι σε ό,τι και αν κάνετε. Σε ευχαριστούμε και σε σένα. Με πολύ μουσική, πάντα. Έτσι. Και ευχαριστούμε πολύ που ήσουν και σήμερα μαζί μας. Να είστε καλά, στο Ιπανιδίν εύχομαι. Πολύ χαρούμενοι που ήσουν. Θα έχουμε season 2
Μάλλον όχι. Θα έχουμε δεύτερο επεισόδιο δικό σου κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή. Θα το Κοίτα, με τόσα που είπαμε, σπάει γι' αυτό σε 2 επεισόδια. Εντάξει. Οκ. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.